Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Απόψε τα μέλη της διοργανώτριας ομάδας Χειροκίνητη του 11ου κυνηγιού κρυμμένου θησαυρού Ηρακλείου είναι καλεσμένοι στην απόψινή εκπομπή «Ο από μουσικής Θεός». Επίσης στην παρέα θα πλαισιώσουν μέλη από την ομάδα Αργοπόροι, Λούφα και Παραλλαγή, Περατζούνια, Ρεμπελάδες και εδώ σε μια παρεΐστικη ατμόσφαιρα θα μιλήσουμε για το 11ο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού και για ό,τι έχει συμβεί τα 11 χρόνια με αφορμή το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού στο Ηράκλειο. Ως τα μεσάνυχτα, στα πλατό και στο μικρόφωνο του Sky Κρήτης, ο Κώστας Ηλιάκης, για να σας κρατήσουμε όλοι, πιστεύουμε, ευχάριστη συντροφιά με ένα παιχνίδι που έχει απασχολήσει πάρα πολύ κόσμο στο Ηράκλειο και όχι μόνο. Ας ανεβάσουμε λίγο τους μουσικούς τόνους και αμέσως μετά θα σας παρουσιάσω τους καλεσμένους. Και αφού ροκάραμε για την έναρξη της εκπομπής, να σας παρουσιάσω τους καλεσμένους μου. Να ανοίξω πρώτα τα μικρόφωνα. Λοιπόν, από τη διοργανώτρια ομάδα Χειροκίνητη, ο Χάρης και ο Γιάννης. Καλησπέρα Χάρη. Καλησπέρα Κώστα. Καλησπέρα Γιάννη. Από την ομάδα Λούφα και Παραλλαγή, με διπλή ιδιότητα, ο Ηλίας Μαυροειδής, από την Οργανωτική Επιτροπή των Ομάδων του Κυνηγιού Κρυμμένου Θησαυρού και αρχηγός της ομάδας Λούφα και Παραλλαγή. Καλησπέρα Ηλία. Καλησπέρα. Δίπλα του, από την ομάδα Περατζούνια, ο αρχηγός, ο Γιώργος Τσαγκαράκης. Καλησπέρα και από μένα. Και η κυρία δίπλα σου, Μαρία. Η Μαρία, επίσης από τα Περατζούνια. Έχουμε άλλο ένα μέλος από την ομάδα Περατζούνια, η Φωτεινή. Καλησπέρα Φωτεινή. Καλησπέρα. Και από την ομάδα Ρεμπελάδες, ο αρχηγός τους, ο Παύλος. Καλησπέρα και από μένα. Μια μεγάλη παρέα λοιπόν και περιμένουμε και τον Παντελή από την ομάδα Αργοπόρους. Να δώσω λοιπόν το λόγο ιεραρχικά από τη διοργανώτρια ομάδα του 11ου κυνηγιού Κρυμμένου Θησαυρού. Δύο μέλη από τους Χειροκίνητους. Ο Γιάννης ή ο Χάρης θα μιλήσει πρώτα? Γιάννη, πες μου για την φετινή διοργάνωση. Πού φτάνουμε, δώσε μας λίγο το στίγμα. Καταρχήν τρέχουμε με το παιδικό τώρα. Είναι πολύ κοντά την Κυριακή. Παιχνίδι, να είναι την Κυριακή, συμπληρώθηκαν οι συμμετοχές. Περιμένουμε να τελειώσει αυτό για να ξεκινήσουμε με το μεγάλο παιχνίδι. Τελική ευθεία όλα, κάποια είναι έτοιμα, κάποια δεν είναι, κάποια ελπίζουμε ότι θα είναι τέλος πάντων μέχρι την Κυριακή. Σας ετοιμάζουμε διάφορα, θα δείτε. Υπάρχει και η πείρα γιατί ως δεύτερη φορά είστε διοργανωτές κυνηγιού Κρυμμένου Θησαυρού και παιδικού και των μεγάλων. Ακριβώς. Τι διαφορετικό θα δούμε φέτος στο τέταρτο παιδικό κυνήγι? Τι διαφορετικό? Τέταρτο. Καταρχήν αλλάζει ο χώρος. Μεταφερόμαστε στο Πάρκο Γεωργιάδη από την Πλατεία Ελευθερίας. Επίσης φέτος έχουμε προσπαθήσει να παίξουμε με την παράδοση. Θεωρήσαμε ότι είναι καλό να βάλουμε τα παιδιά σε αυτό το κλίμα, να τους δείξουμε ότι κάποια πράγματα έχουμε μάθει να τα κάνουμε διαφορετικά και μάθαμε με τα χρόνια, είτε ήταν εποχές τέλος πάντων κρίσεως είτε όχι, γιατί έχουμε ξαναβρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις. Και θεωρούμε ότι η παράδοση είναι μια καλή λύση για ορισμένα πράγματα που μας φαίνονται δύσκολα. Προσπαθούμε να τα φέρουμε και κοντά στη φύση, να τα βάλουμε μέσα στο πάρκο, να βοηθάει ο χώρος, πράγματα, ναι. Και να παίξουν φυσικά, γιατί αυτός είναι ο τελικός σκοπός της ημέρας. Από συμμετοχές πώς είμαστε στο παιδικό κυνήγι? Μακάρι να είχαμε χώρο και για περισσότερα παιδιά. Σήμερα κλείνοντας το περίπτερο φτάσαμε τις 130 ομάδες. Είχαμε θέσει ως όριο τις 120 αρχικά. Φτάσαμε στις 130, είναι και κάποιοι που εκκρεμούν, δηλαδή οριακά 140 ομάδες. Φανταστείτε ότι μετά θα έχουμε πρόβλημα με την ασφάλεια των παιδιών. Περίπου πόσα παιδιά είναι? 1200, περίπου τόσο.
στα όρια. Στα όρια ακριβώς. Και τα ξεπεράσατε τα όρια. Να δούμε. Εύχομαι να γίνει ένα καλό παιχνίδι, παρόλο που έχετε την εμπειρία και να μας τα χαλάσει ο καιρός. Πώς θα είναι η υφή των παιχνιδιών φέτος? Συνήθως κάνουν διάφορες δραστηριότητες, υπάρχουν διάφορα αντικείμενα, παιχνίδια. Πώς θα είναι? Ας δώσουμε λίγο μια εικόνα για το παιδικό κυνήγι. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές από όλες τις ομάδες, γιατί θα μας βοηθήσουν. Πολλοί κόσμος ήρθε στη συνάντηση προχθές, έχουν δείξει όρεξη για να βοηθήσουν σε αυτό. Οπότε θα έχουμε μοιρασμένα διάφορες δραστηριότητες και διάφορους γρίφους. Τα παιδιά θα παίξουν και θα σκεφτούν. Ωραία. Είναι μία μίξη αυτών των δύο. Δηλαδή ουσιαστικά θα πρέπει να λύσουν ένα γρίφο με το μυαλό τους και μετά να κάνουν μία δραστηριότητα παίζοντας. Θα παίρνουν το αποτέλεσμα και θα προχωράνε στον επόμενο γρίφο. Θα γίνει μια συνέχεια δραστηριοτήτων και στο τέλος η νικήτρια ομάδα θα είναι αυτή που θα τελειώσει πρώτη όλες τις δραστηριότητες που έχουμε σκεφτεί για τα παιδιά. Ωραία. Ας ευχηθούμε πρώτα απ' όλα να βοηθήσει ο καιρός και αν δεν έχετε κάτι να συμπληρώσετε, να περάσουμε στο κυνήγι των μεγάλων. Έχουμε κάτι να συμπληρώσουμε? Όχι, σχετικά με το παιδικό παιχνίδι, όχι. Ωραία. Το μόνο που έχουμε να πούμε είναι ότι έξω από αυτό θα γίνονται διάφορες δραστηριότητες από το Δήμο για τα παιδιά που θα έρθουν μεμονωμένα, για μικρότερα παιδιά και για παιδιά που δεν έχουν δηλώσει συμμετοχή στο παιχνίδι. Οπότε, στην παρέλαση την παιδική που θα ξεκινήσει 10:30 από το Δημαρχείο την Κυριακή, μπορούν να συμμετέχουν όσα παιδιά θέλουν. Θα πάμε όλοι μαζί μέχρι το χώρο και από εκεί και πέρα, όσοι είναι για το παιχνίδι θα μπουν, οι υπόλοιποι θα έχουν δραστηριότητες γύρω από το πάρκο. Ωραία. Κάποιος από τα άλλα μέλη έχει να συμπληρώσει κάτι για το παιδικό κυνήγι, αλλιώς να το κλείσουμε. Να πάμε λοιπόν στο 11ο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού. Δεύτερο κυνήγι για σας. Πόσο βοήθησε η εμπειρία ως παίκτες και η εμπειρία ως διοργανωτές? Χάρη. Λοιπόν, όπως είπε και ο Γιάννης προηγουμένως, αν δεν είχαμε την εμπειρία φέτος, από πρόπερς τέλος πάντων, την προηγούμενη διοργάνωση, τα πράγματα θα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί όλοι ξέρουμε και μπορούμε να αντιληφθούμε τις αντίξωες συνθήκες και τις δυσκολίες της εποχής, έτσι. Φέτος ρίξαμε πάρα πολύ τον προϋπολογισμό του παιχνιδιού στο 1/4 περίπου, αλλά παρόλα αυτά και αυτά τα χρήματα να μην υπήρχαν, και εδώ να ευχαριστήσουμε τις μηνοϊκές γραμμές που είναι ο μέγας χορηγός του παιχνιδιού, και πάλι το παιχνίδι θα γινόταν με ελάχιστα χρήματα, έτσι. Δεν θα μπορούσε να μην γίνει. Είναι ένας θεσμός που το περιμένουν από την επόμενη μέρα που τελειώνει ένα κυνήγι, περιμένουν όλοι το επόμενο. Βέβαια. Γιάννη. Τώρα, σχετικά με τη διοργάνωση αυτή καθ' αυτή, θα προσπαθήσουμε εμείς φέτος, όπως κάνει κάθε διοργανωτής, να προσθέσουμε ένα μικρό πραγματάκι καινούριο, ευελπιστώντας να εξελιχθεί το παιχνίδι με τα χρόνια. Μπορούμε να το ανακοινώσουμε ή... Φυσικά και όχι. Μπορούμε, αλλά δεν θέλουμε. Δεν θα βγάλουμε είδηση. Εντάξει, μέχρι τα μεσάνυχτα έχουμε καιρό. Μπορείς, ναι. Όσο κουραζόμαστε θα μας πιέζεις περισσότερο. Είπαν ότι θα ανακοινώσουμε το Σταυρόλεξο. Πιο κοντά είπαν ότι θα ανακοινώσουμε Γιώργος από τα Περατζούνια. Για αυτό να ακούνε καλά. Ωραία. Μας απειλούν να δώσουμε λύση. Βέβαια οι ομάδες εδώ το έχουν λύσει που βρίσκονται στο στούντιο. Οπότε δεν ξέρω αν τους συμφέρει να ανακοινώσουμε. Μπορείτε να δώσετε μία λύση από το Σταυρόλεξο ή ένα και άλλο άλλωστε. Να δώσουμε το 5 που είναι το εύκολο. Το πιο δύσκολο ίσως. Τώρα θεωρώ ότι από τη στιγμή που είμαστε ανάμεσα σε κυνηγούς, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, απαντάμε αναλόγως. Να πούμε λίγο αν θα ισχύουν ό,τι ισχύει για κάθε κυνήγι, δηλαδή η χιλιομετρική απόσταση. Ναι, η ακτίνα θα είναι 5 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Επίσης θα ισχύει αυτό που έχουμε πει, ότι αυτό που έκαναν και τα παιδιά η Λούφα και η Παραλλαγή πέρυσι, όταν χρειάζεται καρτελάκι σε εξωτερικό γρίφο, θα δηλώνεται στην εκφώνηση του γρίφου αυτό, για να το γνωρίζουν οι ομάδες. Δηλαδή όταν θα χρειαστεί για να παραλάβουν τον επόμενο γρίφο από εξωτερικό σημείο να έχουν μαζί τους το καρτελάκι του αρχηγού, αυτό θα δηλώνεται πάνω στην εκφώνηση του γρίφου. Το αρχηγείο παραμένει όπως όλα τα χρόνια στη Λότζια. Είναι ένας χώρος που βοηθάει πάρα πολύ. Ακριβώς, όπως γνωρίζετε τόσα χρόνια έτσι θα συνεχιστεί. Κάτι διαφορετικό, ίσως, δεν ξέρω. Πάντως αυτό που δηλώσαμε και το ξαναλέμε είναι ότι πιθανότατα βρέχει δεν βρέχει θα λερωθείτε φέτος. Για την ιστορία να πούμε ότι στα 10 κυνήγια που έχουν γίνει, τα 8 έβρεχε, άρα δεν πτωούμαστε από τη βροχή. Ναι, στο 8 μας έβρεχε πάρα πολύ. Το παιδιών πέρυσι είχε πολύ καλό καιρό. Να δώσουμε λοιπόν το λόγο στον Ηλία από τους Λούφα και Παραλλαγή και να μας πει πώς αισθάνεται ως περσινός διοργανωτής η ομάδα του και φέτος που θα παίξει πάλι.
Έχετε προετοιμαστεί καταρχήν? Έχετε διαβάσει? Από πού να σας αρχίσω? Καταρχήν αισθανόμαστε πιο όριμοι, σοφότεροι. Τώρα για φέτος, εντάξει, δεν κι εγώ είμαι και τόσο πολύ... Να νικήσετε. Βέβαια, ναι. Είμαστε ακόμα, έχουμε μνήμες, έτσι, είμαστε αρκετά κουρασμένοι. Οι δουλειές μας σαφώς πήγαν πίσω αυτό το χρόνο και δεν μας πολύ απασχολεί η νίκη. Τώρα από εκεί πέρα, σαν έμπειρη ομάδα που είμαστε, ας πούμε, θεωρητικά, τώρα εάν κάτσει εντός εισαγωγικών η νίκη, έκατσε. Εντάξει, δεν το κυνηγάμε πάντως. Έχουμε κάνει μια αλφα προετοιμασία, μικρή, αλλά εντάξει. Πόσα μέλη φέτος η ομάδα Λούφα και Παραλλαγή? Έχουμε διπλασιαστεί σχεδόν. Που σημαίνει έχουμε δηλώσαμε στο περίπτερο 71 άτομα. Τεράστια ομάδα. Μπορούν να συνεννοηθούν 71 άτομα για το κυνήγι, γιατί για το καρναβάλι χρειάζονται σαφώς και περισσότεροι. Αν έχουν αρχηγό εμένα, ναι. Πάντα με τριόφρακα. Ωραία. Μπορούμε και παραπάνω. Δεν έχουμε πρόβλημα. Αυτό σημαίνει ότι η παρέα μεγάλωσε, περάσατε καλά όλο το χρόνο. Πέραν δηλαδή την περσινή διοργάνωση, περάσατε αρκετά καλά. Μας ήρθε και ο Παντελής από τους Αργοπόρους, σιγά σιγά θα του δώσουμε το λόγο. 79 άτομα είχαμε δηλώσει, έχουμε ανέβει λίγο παραπάνω, εντάξει. Προσπαθούμε να οργανωθούμε, το πάνε είναι σε μια ομάδα για να έχει βλέψεις της νίκης, πρέπει να είναι η οργάνωση, πάνω απ' όλα, και η τύχη. Αυτά είναι τα δύο βασικά κομμάτια που πρέπει να έχει μια ομάδα. Γνώση έχουν όλοι έτσι κι αλλιώς, από μια προετοιμασία που γίνεται από κάθε ομάδα. Ωραία. Θύμισε μας, Ηλία, από ποιο παιχνίδι ξεκινήσατε να παίζετε? Από το Εμείς δεύτερο? παίζουμε από το πρώτο κυνήγι. Από το πρώτο κυνήγι. Στο τέταρτο ονομαστήκαμε Λούφα και Παραλλαγή. Φέτος κλείνουμε 7 χρόνια σαν ομάδα Λούφα και Παραλλαγή, αλλά παίζουμε κανονικά από το πρώτο κυνήγι. Πώς νιώθεις, Ηλία, και εσύ και αρκετά μέλη από την ομάδα σου που στην ουσία μεγαλώσατε με το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού? Δηλαδή, αν πάμε 10-11 χρόνια πίσω, πόσο χρονό ήσουν? Τότε ήμασταν 16 χρονών. Νιώθουμε υπέροχα όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή, αν πάμε από την πρώτη χρονιά, τότε ήταν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα, έτσι, και σε απαιτήσεις του κυνηγιού. Αισθανόμαστε υπέροχα σαν ομάδα που μεγαλώσαμε μαζί, όλοι μαζί σαν παρέα. Γνωριστήκαμε και γίναμε ακόμα μεγαλύτερη παρέα. Ωραία. Και ελπίζω να συνεχιστεί και τα επόμενα χρόνια. Να πάμε στον αρχηγό της ομάδας Περατζούνια, τον Γιώργο τον Τζαγκαράκη, και σιγά σιγά να βάλουμε και γυναικεία φωνή, να μην είμαστε μόνο ανδρικές. Γιώργο, πες μας λίγο για την ομάδα σου, πες μας αν είναι δυνατόν κάποιες στιγμές από το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού όλα αυτά τα χρόνια, και πες μας πώς περνάτε. Νομίζω αυτό είναι το βασικότερο που πρέπει να δώσουμε στον κόσμο. Πώς περνάτε ως ομάδα? Λοιπόν, σαν ομάδα εμείς η πρώτη φορά που συμμετείχαμε ήταν στο 5ο κυνήγι. Τότε πρωτοειδρυθήκαν τα Περατζούνια. Και από τότε ανελιπώς μέχρι σήμερα έχουμε και το ίδιο όνομα. Έχουμε περάσει υπέροχα. Το κυνήγι αυτό που κάνει είναι να κάνει φιλίες, είναι να μας κάνει να περνάμε καλά. Και αυτός είναι ο σκοπός μας. Δεν είναι μόνο η νίκη. Θέλουμε να νικήσουμε. Δεν το αρνηθήκαμε ποτέ. Δεν τα καταφέραμε ακόμα. Αλλά περνάμε υπέροχα. Είναι κάτι μοναδικές στιγμές που έχουμε περάσει όλα αυτά τα χρόνια και πιστεύω ανεπανάληπτες. Και όχι μόνο η ομάδα μας. Πιστεύω ότι όλες οι ομάδες έτσι είναι. Αυτό που έχει καταφέρει το κυνήγι είναι να κάνει τους νέους του Ηρακλείου να μάθουν για την πόλη τους. Αυτό δεν γινόταν χωρίς το κυνήγι. Πλέον τα παιδιά διαβάζουν και μαθαίνουν την ιστορία της πόλης του. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό. Και όλες τις ηλικίες. Για δώσε μας λίγο το στίγμα των ηλικιών της δικής σου ομάδας. Η δικιά μας ομάδα είναι από 20 έως και 45. Πραγματικά. Έχουν συμμετάσχει βέβαια μέχρι και 70 χρονών. Οι γονείς και οι παππούδες. Ναι, κάποια χρόνια. Τώρα φέτος εμείς μείναμε λίγο πιο λίγοι. Το κάναμε πιο ομαδικό το παιχνίδι. Δηλαδή είμαστε φέτος 35 άτομα, που θεωρώ ότι είναι ένας καλός αριθμός για ομάδα.
Στην υγεία σας, ο Παντελής έφερε και κρασάκι. Παρένθεση. Για να βάλουμε και λίγο γέλιο στη συζήτηση, θα σας διηγηθώ μια ιστορία που έζησα εγώ ίδιος την πρώτη φορά που συμμετείχα στο κυνήγι. Τι? Αν θυμάστε καλά, ήταν το κυνήγι που ο τελευταίος γρίφος ήταν κάτω από τη μύτη του Δημάρχου, του Γεωργιάδη. Το πάρκο Γεωργιάδη, που το πήραν οι αργοπόροι. Λοιπόν, έχει έρθει 9-9.30 ώρα. Είναι ο τελευταίος γρίφος. Είμαστε 80 ομάδες, αν θυμάμαι καλά, στον τελευταίο γρίφο. Η ομάδα μου ήταν πρώτη φορά που παίρνει μέρος. Έχει αποδιοργανωθεί τελείως. Έχουν τελειώσει τα κινητά. Είμαστε πολύ κουρασμένοι. Και έχω μια πληροφορία ότι στην ανάληψη υπάρχει ο γρίφος. Αν το φυλάδιο τότε έλεγε ότι πρέπει να κρατάμε σκαπανικά μαζί μας, πρέπει να κρατάμε διάφορα πράγματα, αν θυμάστε. Βεβαίως. Λοιπόν, πάω και ψάχνω λοιπόν στην αυλή της ανάληψης. Ξαφνικά μέσα στα χόρτα, εκεί που έψαχνα, βρίσκω ένα σκαπανικό. Λέω, εδώ είμαστε. Παίρνω το σκαπανικό, αρχίζω και σκάβω. Ξαφνικά το σκαπετάκι ακουμπάει ένα πλαστικό. Ήταν σαν κουτί. Πραγματικά σαν κουτί. Η αδρεναλίνη δεν μπορώ να σας περιγράψω που έφτασε. Λέω, το βρήκα. Βγάζω, τελικά ήταν ένα θαμμένο τζάμι μέσα στο... Λοιπόν, στην υγεία σας, μετά από 2 λεπτά ακουστήκαν οι κραυγές για τη νίκη των αργοπόρων. Θέλω να πω ότι την επόμενη μέρα ακούστηκε ότι κάποιοι σκάβανε στην ανάλυση και καταστρέψαν την αυλή της. Καλά, και που δεν σκάβανε τότε. Σκάβανε και στο πάρκο Θεοτοκόπουλου, γιατί νομίζανε ότι ήταν στον άλλο, στη μύτη του αλλού δημάρχου, τέλος πάντων. Στην Πλατεία Ελευθερίας, παντού. Να δώσουμε λίγο και φωνή, γυναικεία φωνή από την ομάδα σας, Γιώργο. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Σε ρυθμούς κυνηγιού πραγματικά αυτές τις μέρες. Διαβάζουμε αδιάκοπτα. Είμαστε χωμένοι μέσα στα βιβλία, πραγματικά. Για εμάς... Πόσα μέλη είναι τα περατζούνια? Φέτος, όπως είπε και ο Γιώργος, προτιμήσαμε η ομάδα να γίνει λίγο πιο μικρή. Πέρυσι αντιμετωπίσαμε ένα πρόβλημα, όσο πιο μεγάλη είναι η ομάδα, υπάρχει πιο μεγάλη πολυπλοκότητα στις σχέσεις και είναι δύσκολο να επικοινωνήσουμε και να οργανωθούμε. Οπότε φέτος διατηρήσαμε τους φίλους της ομάδας, αλλά στο αρχηγείο ο αριθμός των ατόμων θα είναι πιο μικρός. Περιμένουμε πώς και πώς το κυνήγι, νομίζω όλο το χρόνο. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Πραγματικά οι στιγμές που μας χαρίζει το παιχνίδι και τα θετικά που προσλαμβάνουμε από τις σχέσεις που δημιουργούμε μέσα από την ομάδα και από τους γνωριμίες μας με τα άλλα παιδιά είναι πολύ σημαντικές και αυτό θεωρώ ότι είναι ο στόχος του παιχνιδιού και η ουσία. Να ρωτήσω εγώ, από ό,τι γνωρίζω η ομάδα περατζούνια είναι περισσότερες γυναίκες και λιγότεροι άνδρες. Έτσι είναι, Γιώργο, αγά. Νομίζω ότι περνάς καλά. Πόσοι άνδρες είστε και πόσοι γυναίκες? Νομίζω είναι γύρω στους 12-15 άνδρες και οι υπόλοιπες είναι γυναίκες. Έχουμε περίπου μια ισότητα στην ομάδα. Λοιπόν, να δώσουμε... να δώσουμε το λόγο στον αρχηγό ή στον πρεσβύτερο, τέλος πάντων, των αργοπόρων. Λόγω παλαιότητας οι αργοπόροι παίζουν από το πρώτο κυνήγι και να μας δώσει λίγο το στίγμα πώς ήρθε το ερέθισμα και πώς ξεκίνησαν να παίζουν στο κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού. Παντελή. Καλησπέρα και από μένα. Όντως έχουμε ξεκινήσει από το πρώτο κυνήγι. Το ερέθισμα δόθηκε από το κυνήγι κρυμμένου θησαυρού στο Ρέθυμνο. Είχα πάρει μέρος στο πρώτο κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού στο Ρέθυμνο. Οπότε με το που άκουσα ότι θα γινόταν και εδώ στο Ηράκλειο, με ενθουσιάστηκα. Η ομάδα αποτελόταν από μένα και το Δημοσθένη μαζί με άλλα 2 παιδιά, 4 άτομα στην ουσία ήμασταν όταν ξεκινήσαμε. Μέχρι τις 12 το μεσημέρι είχαμε μείνει 2 και τελικά γύρω στις 3 με 4 τα παρατήσαμε γιατί δεν μπορούσαμε άλλο. Από τότε η ομάδα μεγάλωσε. Έχουμε φτάσει σήμερα να είμαστε γύρω στα 30 με 40 άτομα περίπου σαν ομάδα. Σε όλα τα κυνήγια φτάναμε πολύ κοντά στην πηγή, αλλά νερό δεν πίναμε. Έχουν γίνει πάμπολα πέρσι, κλασικά, τα ξέρετε όλοι. Μέχρι που φτάσαμε στο 5ο κυνήγι και βρήκαμε το θησαυρό. Διοργανώσαμε το 6.
ήταν όντως πολύ έτσι, ζωρικό, γιατί το ξέρετε εσείς ότι για να διοργανώσει ένα παιχνίδι θέλει πολύ τρέξιμο, πολύ προσπάθεια. Τέλος πάντων πήγανε καλά όλα τότε και από τότε συνεχίζουμε δυναμικά. Και σίγουρα δεν περνάτε όμορφα μόνο την ημέρα του κυνηγιού. Πες λίγο για άλλες δράσεις που κάνετε όλο τον χρόνο. Ναι, σίγουρα. Πέρα από το κυνήγι, από την ημέρα ας πούμε, που είναι η κορύφωση ας πούμε, όλου του γεγονότος, υπάρχουν συναντήσεις που γίνονται κάθε εβδομάδα, κάθε 10 μέρες, τις εξόδους που κάνουμε τα παιδιά και γενικά περνάμε πολύ καλά σαν ομάδα. Ωραία, ευχαριστούμε Παντελή. Ο λόγος στον αρχηγό από την ομάδα Ρεμπελάδες, τον Παύλο. Παύλο, δώσε μας λίγο το στίγμα. Τι σημαίνει για εσάς κυνήγι κρυμμένου θησαυρού? Κυνήγι κρυμμένου θησαυρού. Και πότε άρχισε, πότε μπήκατε στο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού? Πότε συμμετείχατε πρώτη φορά? Πρώτη φορά συμμετείχαν 2 άτομα με διαφορετικό όνομα στο δεύτερο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού στο Ηράκλειο, στο 102ο που λεγόταν τότε. Τα 100 πρώτα χρόνια ήταν δύσκολα γι' αυτό. Σιγά σιγά λοιπόν εξελισσόμασταν, ενόμασταν με άλλες φιλικές ομάδες γειτονικές, από κοινές παρέες, και από το 4ο κυνήγι και έπειτα λεγόμασταν Ρεμπελάδες. Πώς βγήκε το όνομα, με τι αφορμή? Και θα ήθελα να ρωτήσω και γιατί το γράφετε. Γιατί το γράφουμε έτσι. Λοιπόν, Ρεμπελάδες, επειδή είμαστε εντάξει λίγο ρέμπελοι ας πούμε. Ρεμπελάδες έχει πολλές σημασίες στο όνομα. Το γράφουμε με αγγλικό ρε μπροστά από το reply. Το ξανά μπελάδες και φέτος και κάθε χρόνο ξανά μπελάδες. Ναι. Είναι οι rebels, οι επαναστάτες, που το ψάχνουμε με πάθος κάθε χρόνο το θησαυρό. Παρόλο δεν τον έχουμε βρει ακόμα, περνάμε όμορφα όμως. Ναι, αυτά. Πες μία από τις τελευταίες όμορφες στιγμές που ζήσαμε αρκετοί από εδώ με αφορμή τη δική σας ομάδα και την ομάδα από τα Περατζούνια. Αναφέρεσαι για το κοπή της πίτας που κάναμε λοιπόν. Φέτος αποφασίσαμε με τα Περατζούνια ουσιαστικά να κάνουμε μια κοπή πίτας κοινή, ώστε να παραδειγματιστούν και άλλες ομάδες και του χρόνου να μεγαλώνει η παρέα. Το έχουμε κάνει το κάλεσμα, να μεγαλώνει η παρέα λοιπόν, για να γίνονται αυτές οι παρέες που λέγαμε πριν ότι το κυνήγι μας ενώνει, μας φτιάχνει παρέες, να γίνονται αυτές οι παρέες από όλες τις ομάδες και να δίνουμε και το στίγμα της ευγενής άμυλας. Γιατί πάνω απ' όλα στο κυνήγι το ζούμε όλοι με τον ίδιο όμορφο τρόπο, οπότε θα μπορούσαμε όλο τον χρόνο να είμαστε μια παρέα και να κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις ας πούμε. Εγώ αυτό που έζησα, Παύλο, και το λέω και Γιώργο και στα μέλη από τα Περατζούνια και από τους Ρεμπελάδες, ήταν ότι ενώ βρεθήκατε, αν δεν κάνω λάθος, πρώτη φορά μαζί για ένα κοινό σκοπό, να κόψετε την πίτα και να διασκεδάσετε μαζί, εγώ ένιωσα ότι σαν να ήσασταν φίλοι πάρα πολλά χρόνια μεταξύ σας οι δύο ομάδες. Και εδώ να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την τιμή που μου κάνατε να κόψω την πίτα σας. Δικιά μας ήταν η τιμή που έκοψες την πίτα μας. Καταρχήν να ενημερώσω βέβαια εδώ πέρα το κοινό που μας ακούει σήμερα και την παρέα, ότι γιατί διαλέξαμε τα Περατζούνια, ας πούμε. Μην υπάρχει παρεξήγηση με κάποια άλλη ομάδα. Σωστά. Μα υπάρχει άλλη ομάδα με τόσο πολλές ωραίες γυναίκες. Είδες, πάλι εκεί γύρισα. Μπράβο Παύλο. Υπάρχει. Δεν υπάρχει νομίζω. Η ομάδα μας είναι η καλύτερη. Η Μαγκάλιβερ. Περισσότερες γυναίκες είναι και η Μαγκάλιβερ. Δεν είναι Παντελή, κάνω λάθος. Για ένα τηλέφωνο του αρχηγού να έχω. Εγώ ξέρω ο Μανώλης και όλοι, ο Μάνος και οι υπόλοιπες είναι γυναίκες. Ας με διαψεύσουν. Γι' αυτό πρέπει να προσέχετε, έτσι. Μάλιστα. Όχι, εντάξει. Θέλω να πω και εγώ κάτι για την πίτα. Ήταν μια πρωτοβουλία από τους Ρεμπελάδες, από τον Παύλο συγκεκριμένα. Μόλις μας έκανε την πρόταση, εμείς δεχτήκαμε αμέσως. Νομίζω ότι την έκανε και σε άλλη μια ομάδα, ναι, που δεν μπόρεσε τελικά να έρθει. Δεν μπόρεσε. Εμείς αυτό που είδαμε είναι αυτό, ότι πρέπει οι ομάδες να αρχίσουν να κάνουν παρέα και μεταξύ τους. Και αυτό το ζήσαμε και στο πρωτάθλημα ποδοσφαίρου που είχε ένα σκοπό. Και εκεί άρχισαν να κάνουν παρέα οι ομάδες. Ωραία, Γιώργο, αυτό θα το αναφέρουμε στο δεύτερο ημίωρο. Τώρα πρέπει να κάνουμε μια σύντομη διακοπή, πολύ σύντομη, για διαφημιστικά μηνύματα. Θα ακούσουμε ένα τραγούδι για να πάρουμε έτσι μια μουσική ανάσα και αμέσως μετά θα επιστρέψουμε και θα πούμε πολλά και για το 11ο κυνήγι, αλλά
και για τα προηγούμενα κυνήγια που έχουν γίνει στο Ηράκλειο. Πάμε λοιπόν για ένα break διαφημιστικό και θα επιστρέψουμε. Μεσογειακή ραδιοφωνία Sky Κρήτης 92,1. Επιστρέψαμε λοιπόν για το δεύτερο ημίωρο της εκπομπής «Ο από μουσικής Θεός». Για όσους άνοιξαν τώρα τους δέχτες του ραδιοφώνου τους, η απόψινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στο 11ο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού. Καλεσμένοι μας μέλη από τη διοργανώτρια ομάδα, από τους χειροκίνητους, από την ομάδα Αργοπόρη, Λούφα και Παραλλαγή, Περατζούνια και Ρεμπελάδες. Ουσιαστικές ομάδες που έχουν περάσει πάρα πολλά στο κυνήγι και εκεί που είχαμε μείνει με τον Γιώργο από τα Περατζούνια. Μας έλεγε ότι πέραν από το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού έγιναν και κάποιες άλλες δράσεις. Ναι, λέγαμε ότι φέτος έγινε και ένα πρωτάθλημα ποδοσφαίρου που μάλιστα μαζευτήκαν τρόφιμα και κάποια χρήματα που πήγαν για καλό σκοπό, που ήταν πάρα πολύ θετικό, και το κυνήγι δείχνει και μια άλλη του μορφή, την κοινωνική του μορφή, που τόσο σημαντική είναι στις μέρες μας. Έτσι. Αλλά έχει βοηθήσει και πάρα πολύ, μας έχει δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες ώστε να γνωριστούμε με πάρα πολλά παιδιά. Δεν είναι μόνο το πρωτάθλημα αυτό, αλλά είναι το καλοκαιρινό κυνήγι. Το κυνήγι παραλίας. Ναι, το κυνήγι παραλίας, που περνάμε υπέροχα. Πραγματικά οι στιγμές που έχουμε περάσει με το κυνήγι είναι μοναδικές. Και δεν είναι μόνο οι μέρες του κυνηγιού, αυτό που είπατε πριν. Η όλη διαδικασία, το να λύσεις το σταυρόλεξο, το να βρεθείς, να κάνεις αρέα για να διαβάσεις, το να προετοιμαστείς για το πάρτι, το πώς θα εμφανιστείς στο πάρτι, τι θα κάνει στο ποδόσφαιρο φέτος. Εμείς είμαστε η μόνη ομάδα που βάλαμε και γυναίκες μέσα και παίξανε, που ήταν κρίμα που δεν συνεχίστηκε αυτό, που δεν δόθηκε το βήμα να συνεχίσουν να παίζουν οι γυναίκες στο 8x8. Το θέλαμε, εμείς το θέλαμε πολύ και θέλαμε να το συνεχίσουμε, αλλά δεν μπορούσαμε να το συνεχίσουμε, το κάναμε για 4 παιχνίδια. Μετά έπρεπε αναγκαστικά και οι γυναίκες έρχονταν μία κοπέλα, είδε ότι δεν έπαιζε καμία και δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το συνεχίσουμε. Αν βλέπαμε κάποια ομάδα να βάνει, εμείς θα το συνεχίζαμε, το θέλαμε πολύ. Και κάτι άλλο, το κυνήγι πρέπει να δίνει τη δυνατότητα και στους άντρες και στις γυναίκες να συμμετέχουν. Ήταν ένα άθλημα που... όπως και στα άλλα κυνήγια, στο κυνήγι το χειμερινό, αλλά και στο κυνήγι της παραλίας. Αυτό πήγαμε να κάνουμε, να δείξουμε ότι ακόμα και ποδόσφαιρο μπορούν να παίξουν και οι γυναίκες. Μάλιστα. Δυναμικές οι γυναίκες της ομάδας. Ναι. Να συμπληρώσω εγώ, αφορμόμενος από τον Γιώργο. Ναι. Αφορμόμενος λοιπόν από τον Γιώργο για τον κοινωνικό χαρακτήρα που είπε πριν για το ποδόσφαιρο, θα ήθελα να πω ότι φέτος και η ομάδα μας κάνει μια προσπάθεια και συλλέγει κάποια από το τρόφιμα. Ναι, πολύ σημαντικό να το τονίσεις αυτό. Θα ήθελα να μην το παραλείψουμε αυτό, να το πούμε. Πιο συγκεκριμένα. Ναι, κάθε άνθρωπος που συμμετέχει είτε στο κυνήγι, είτε τα παιδιά του συμμετέχουν στο παιδικό, είτε δεν συμμετέχει καθόλου και θέλει να προσφέρει. Η ομάδα μας, στη συνεργασία με το Κοινωνικό Παντοπολείο του Δήμου Ηρακλείου, συλλέγει κάποια τρόφιμα, κυρίως μακράς διαρκείας, όσπρια, γάλα. Για να μην αλλοιώνονται. Ναι, ακριβώς, που τουλάχιστον διαρκούν κάποιους μήνες και μπορούν να τα φέρουν στο περίπτερό μας στα λιοντάρια, από τις 11 μέχρι τις 2 το πρωί και 6 με 1 το απόγευμα λειτουργεί καθημερινά, και σίγουρα το Σάββατο το πρωί πάλι 11 με 2. Και προσπαθούμε και εμείς τουλάχιστον να βοηθήσουμε πάρα πολύ σημαντικό στους ανθρώπους. Σε αυτές τις ημέρες τις δύσκολες, αφού υπάρχουν οι ομάδες, υπάρχει συμμετοχή από τόσο κόσμο, όσο μπορούμε να βοηθήσουμε.
Και άλλο ένα πράγμα που θα ήθελα να προσθέσω, κάτι διαφορετικό από τον κοινωνικό χαρακτήρα που όλα τα παιχνίδια προσφέρουν, ότι δεν θα είχαμε φτάσει στο 11ο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού αν δεν υπήρχε το πρώτο. Εμείς όλοι το ξέρουμε εδώ ότι εσύ ήσουν ένας από τους ιδρυτές και της θέσπισης, ας πούμε, του θεσμού αυτού στο Ηράκλειο, γιατί ακόμα υπάρχει συσσαγωγικά κυνήγι και δεν υπάρχει καρναβάλι, έτσι. Ήσουν μέσα στην ομάδα εκείνη άλλη, η οποία έφερε λοιπόν το κυνήγι, και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, γιατί πλέον βλέπουμε τι μετράει στις μέρες μας. Δηλαδή ο κόσμος θέλει να ξεφύγει, να παίξει, να έχει αυτές τις σχέσεις με άλλους ανθρώπους που πλέον μας προσφέρει αυτό το παιχνίδι. Χάρη, μου δίνεις το βήμα να πω γιατί ξεκίνησε αυτό το πράγμα. Εγώ ως Ρεθυμιώτης και με μια παράδοση από το Ρέθυμνο και με κυνήγι κρυμμένου θησαυρού αλλά και με καρναβάλι, και βλέποντας το αποτέλεσμα που μπορεί να φέρει το κυνήγι και το καρναβάλι όσον αφορά τις παρέες και τη σύσφυξη των ανθρωπίνων σχέσεων, γιατί κακά τα ψέματα μέσα από την ομάδα, και νομίζω ότι το έχετε ζήσει όλοι, έχετε δει διαφορετικά ακόμα και άτομα που κάνατε πάρα πολλά χρόνια παρέα. Δηλαδή οι σχέσεις, είμαι κάτι παραπάνω από σίγουρος ότι έγιναν καλύτερες. Όταν ήρθα λοιπόν από το Ρέθυμνο στο Ηράκλειο, μου έλειπε πάρα πολύ αυτό το παρεΐστικο και η επικοινωνία που είχα με την παρέα μου και συμμετείχαμε σε όλη αυτή τη δράση πέραν από τη διοργάνωση. Ήταν λοιπόν όνειρο για μένα να βρω μια παρέα, να φτιάξω μια παρέα και να ξεκινήσουμε αυτό το πράγμα. Το ξεκινήσαμε λοιπόν 5 άνθρωποι και δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία, πιστέψτε με, αυτή η παρέα μετά από 11 χρόνια να έχει μεγαλώσει τόσο πολύ και με δείγματα, όπως είπαμε πριν για τους ρεμπελάδες με τα περατζούνια, όπου με πλήρη ανιδιοτέλεια χαρήκανε και χωρίς κανέναν ανταγωνισμό και περάσανε όμορφα. Πάρα πολλές άλλες ομάδες, όπως είναι η Eurogeca, όπως είναι Εμείς και Εμείς, είναι ομάδες οι οποίες είναι πάρα πολύ δεμένες και που δεν περνάνε καλά μόνο την ημέρα του κυνηγιού. Περνάνε στην κυριολεξία όλο το χρόνο και διοργανώνουν πράγματα. Αυτό είναι ιδιαίτερη χαρά. Τώρα, οι ομάδες εξελίσσονται και αλλάζουν. Η ομάδα εκείνη η άλλη δεν υπάρχει με το όνομα εκείνη. Τα 4 πρώτα κυνήγια και από εκεί και πέρα το διοργάνωνε η εκάστοτε νικήτρια ομάδα. Αυτό που έμεινε είναι το παρεΐστικο και το τι μπορεί να γίνει για την πόλη, και όχι μόνο αυτό. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Αν μου δίνει προσωπικά κάτι χαρά επιπλέον, είναι η παρουσίαση, ότι από τα 10 παιχνίδια που έχουν γίνει έχω παρουσιάσει τα 8. Αν ήθελα να περιγράψω μια στιγμή που δεν θέλω να τη χάσω με τίποτα, είναι η στιγμή της εκκίνησης, όταν λέμε ότι ξεκινάει το παιχνίδι, και θα ήθελα λίγο να το σχολιάσετε αυτό, τόσοι πολλοί άνθρωποι να φεύγουν σαν να είναι μια έκρηξη ενός πυράβλου. Εγώ έτσι θα το χαρακτήριζα την έναρξη του κυνηγιού του κρυμμένου θησαυρού. Είτε βρέχει, είτε φυσάει, είτε έχει καταιγίδες, ό,τι και να έχει, δεν πτωείται κανένας κυνηγός. Φέτος έχουμε ήδη, εμείς ξέρουμε τι θα γίνει στην έναρξη, δηλαδή τώρα εγώ με το Χάρη έχουμε εικόνα περίπου, οπότε μπορούμε να σκεφτούμε πώς θα είναι και φέτος η έναρξη. Δεν μπορώ να μην ρωτήσω, αφού οι περισσότερες ενάρξεις τέλος πάντων είναι με ραδιοφωνικό γρίφο. Θα είναι ηχητικό, ναι, γιατί πρέπει να το πάρουν όλοι ταυτόχρονα. Ωραία. Τώρα ελπίζω να έχουν την υπομονή να τα ακούσουν και να μην φύγουν νωρίς, γιατί καμιά φορά όποιος βιάζεται σκοντάφτει. Τώρα σχετικά με την έναρξη έχει πολύ πλάκα, γιατί ξαφνικά πέφτει έτσι ησυχία για 5 λεπτά μέχρι να εμφανιστεί ο 5 λεπτά. Εντάξει, φέτος δεν θα είναι 5 λεπτά, αλλά σας λέω, καθίστε να τα ακούσετε, μην βιαστείτε να φύγετε, γιατί καμιά φορά μπερδεύουν τα πράγματα μέχρι το τέλος. Θα είναι κάτι πολύ όμορφο, να είστε σίγουροι. Εμείς το ακούμε καθημερινά πάρα πολλές φορές και δηλαδή είναι μια πανέμορφη, δηλαδή δεν μπορώ να σου το περιγράψω, είναι μια μελωδία απίστευτη. Αυτό σημαίνει ότι θα είναι από κάποιον πολύ πολύ γνωστό και πολύ δυνατό μελωδό. Καλό, ας πούμε. Θα δούμε. Ωραία. Θα δούμε. Το σίγουρο είναι ότι το έχουμε ετοιμάσει, επειδή ρωτάνε αν είναι έτοιμο. Είναι τραγούδι? Δεν θα πούμε από ποιον. Είναι τραγούδι? Είναι κάτι το οποίο θα το ακούσετε. Είναι κάτι το οποίο θα το ακούσετε. Αλλά έχουμε χρόνο ακόμα για να τη βγάλουμε την είδηση. Πάντως είναι έτοιμο. Τουλάχιστον έχουμε ένα γρίφο έτοιμο. Επειδή ρωτάνε οι ομάδες, έχουν την περιέργεια αυτή. Δεν έχουν ολοκληρωθεί όλοι οι γρίφοι.
Δηλαδή είμαστε ακόμα σε φάση που φτιάχνουμε γρίφους και στους περισσότερους φαίνεται περίεργο, αλλά φαντάζομαι σε όσους έχουν διοργανώσει καταλαβαίνουν ότι... Ένα παράδειγμα, αν η γρίφη είναι 15, έχετε φτιάξει τους 10? Όταν λες έχουμε φτιάξει, για να δούμε πόσο οργανωμένοι είσαστε. Έτοιμους προς εκτύπωση. Η εκτύπωση δεν είναι το πρόβλημα. Αν τους έχετε φτιάξει, λοιπόν, η εκτύπωση είναι ένα κουμπάκι. Έχουμε κατά μεγάλο ποσοστό τελειώσει με τους γρίφους, αλλά όχι στη σύνταξη αυτών. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε αποφασίσει τα σημεία, μπορεί να έχουμε σκεφτεί τον τρόπο, αλλά το πώς θα δοθούν και πώς θα τους πάρετε εσείς, όχι, δεν είναι ακόμα έτοιμο. Μάλιστα. Είναι πολύ νωρίς. Έχουμε ολόκληρες 8 μέρες, νομίζω, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω πώς καταλαβαίνεις τώρα, αυτές τις μέρες μας απασχολεί το παιδικό. Σωστά. Δηλαδή έχουμε ακόμα 2 μέρες στην ουσία και αυτό που μας νοιάζει πρωτίστως είναι να μην βρέχει. Πραγματικά είναι ο κόπος, όλα τα παιδιά έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Δηλαδή έχει στηθεί ένα πολύ όμορφο χωριό, γιατί στην κυριολεξία είναι ένα παραδοσιακό χωριό. Μπράβο. Και παρακαλάμε να μην βρέξει. Δηλαδή όλες τις μέρες, ας πούμε, κάνει καλές μέρες. Και την Παρασκευή βλέπουμε βροχές και έχουμε έτσι αναστατωθεί λίγο. Αυτό μας απασχολεί τώρα. Μακάρι να έχει τον καλύτερο καιρό και να γίνει το καλύτερο για το παιδικό, γιατί κακά τα ψέματα θέλει πάρα πολύ προετοιμασία, έχει πάρα πολύ δουλειά και από ό,τι θυμάμαι από τα προηγούμενα έχει και ένα σημαντικό κόστος. Έχει το μεγαλύτερο κόστος. Έτσι. Να πούμε εδώ ότι μας βοήθησε αρκετά ο Δήμος σχετικά με το παιδικό παιχνίδι. Και σε υλικά που ζητήσαμε και σε προσπάθεια που έκαναν και ο κύριος Γιαλιτάκης συγκεκριμένα. Δηλαδή, εμείς επειδή είναι η δεύτερη φορά που κάνουμε παιδικό παιχνίδι, είχαμε φέτος πολύ μεγάλη συμπαράσταση σε αυτό και επειδή τα καλά νομίζω πρέπει να τα λέμε και αυτά. Είναι πολύ σημαντική η βοήθεια που είχαμε και χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν. Μα ο Δήμος ήταν αρρωγός από το πρώτο κυνήγι και ανηλιπώς βοηθάει. Το μεγάλο παιχνίδι έχει πάρει ένα δρόμο μόνο του. Το μικρό παιχνίδι χρειάζεται πραγματικά τη στήριξη του Δήμου για να γίνει. Γιατί χρειάζεται και βασικά υλικά που χωρίς αυτά δεν μπορεί να γίνει. Νομίζω στο Δήμο θα γελάνε ακόμα με αυτά που τους έχουμε ζητήσει. Τους ζητήσαμε μέχρι και ζύμη. Δηλαδή, το έθιξε νομίζω ο Γιαλιτάκης στην προηγούμενη συνάντηση. Τα πάντα, από γόμες μέχρι οτιδήποτε. Ό,τι θεωρούσαμε ότι ήταν χρήσιμο για να γίνει η διοργάνωση. Και είχαμε την ανταπόκρισή τους. Να ρωτήσω κάτι, μια και αναφέραμε το παιδικό κυνήγι. Από εδώ τα μέλη των υπαρχόντων ομάδων έχουν παιδική ομάδα, συμμετέχουν δηλαδή τα παιδιά στο παιδικό κυνήγι, γιατί αυτό είναι κολαπτώμενοι κυνηγοί, βγαίνουν από το παιδικό κυνήγι για το μεγάλο. Αυτή είναι η αντικαταστάτη. Έτσι. Είναι όπως οι ακαδημίες ποδοσφαίρου. Αν δεν υπάρχουν οι ακαδημίες ποδοσφαίρου, δεν μπορεί να υπάρχει μέλλον στο ποδόσφαιρο. Το ίδιο και για το κυνήγι, φαντάζομαι. Σαν ομάδα εμείς έχουμε κάποια παιδιά που συμμετέχουν στο παιδικό κυνήγι από μέλη της ομάδας μας, αλλά δεν είναι μόνο από μέλη της ομάδας μας. Οι ομάδες οι παιδικές είναι συνήθως σχολεία, τάξεις. Είναι 5η, 6η και 1η γυμνασίου. Ναι, γι' αυτό τον λόγο συμμετέχουν από τα περατζούνια, αλλά είναι συν άλλα παιδιά του τμήματος. Πάντως, Γιάννη, συγγνώμη που σε διακόπτω, Γιάννη, είναι και συγκινητικό η συμμετοχή και η συμβολή των καθηγητών, των δασκάλων για το παιδικό κυνήγι. Για να οργανώσουν δηλαδή με το σχολείο τους την ομάδα και να συμμετέχουν λίγο γι' αυτό και τι γίνεται ως προδιαφήμιση πια για να συμμετέχουν τα σχολεία. Έχει βοηθήσει η διαφήμιση, η προβολή που έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή φέτος κάνατε κάτι γι' αυτό στα σχολεία ή δεν χρειάζεται? Ενημερώσαμε τα σχολεία, πήγαμε αφήσεις, ενημέρωσε και ο Δήμος, πήγαμε φυλάδια φυσικά στα σχολεία. Αλλά να σας πω την αλήθεια, σε 5 μέρες μέσα συμπληρώθηκαν όλες τις συμμετοχές. Δηλαδή μακάρι να γινόταν άλλο ένα μέσα στο χρόνο με κάποιο τρόπο. Δηλαδή αύριο σίγουρα θα έχουμε το πρόβλημα με ομάδες που θα έρθουν για εγγραφή και δεν θα μπορούν να γραφτούν. Ίσως μία πρόταση θα ήταν να γίνει ένα παιδικό κυνήγι παραλίας. Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Σχετικά πάντως με τα παιδιά, εμείς σαν Χειροκίνητη αποκτήσαμε πρόσφατα το δεύτερο μέλος. Είναι μόλις 20 ημερών, κάτι τέτοιο. Το πρώτο μας είναι 2 χρονών περίπου. Είμαστε ουσιαστικά δεύτερης γενιάς διοργανωτές τώρα εμείς πλέον. Ξεκινώντας από το παιχνίδι των εκείνοι οι άλλοι, τα πρώτα 3 σαν μαθητές λυκείου. 4, ναι, σωστά. Στο 4ο είχαμε τελειώσει το λύκειο όμως. Σαν μαθητές λυκείου τέλος πάντων. Και καταλήξαμε τώρα διοργανωτές. Ελπίζω όχι και πολύ σύντομα με παιδιά στο παιδικό. Να μας καθυστερήσει λίγο ακόμα. Αλήθεια, γιατί το ανέφερες αυτό. Έχει γίνει κάποιος γάμος μεταξύ κυνηγών? Ξέρετε κάτι γι' αυτό? Εμείς στην ομάδα έχουμε.
έγινε και γάμος και έχουν και ένα παιδάκι. Μεταξύ διαφορετικών ομάδων εννοείς τώρα εσύ? Είτε διαφορετικών ομάδων είτε από την ίδια την ομάδα που λόγω της αφορμής στο κυνήγι τέλος πάντων να γνωριστούν. Ο δεύτερος μικρός χειροκίνητος λοιπόν που αποκτήσαμε, ο μπαμπάς είναι από άλλη ομάδα. Ναι. Μάλιστα. Και ο οποίος πάλευε με είχε και με δόντια στην προηγούμενη διοργάνωση να πάρει μια απάντηση, γιατί η μητέρα ήταν σε γραφείο στις απαντήσεις και δεν πήρε τίποτα. Γιώργο, θέλεις κάτι να πεις ή Ηλία νομίζω πριν? Είπα του Γιώργου εδώ πέρα σε αυτή, άμα θέλει να διοργανώσει το παιδικό της παραλίας, ας πούμε. Όταν έρθει η ώρα μας. Όταν έρθει. Το παιδικό θέλω να προσθέσω και εγώ ότι είναι πολύ δύσκολο στο να στηθεί, να οργανωθεί. Πες λίγο για την περσινή σας εμπειρία, η οποία πραγματικά περάσατε τρομερές δυσκολίες για να γίνει το παιδικό κυνήγι πέρσι. Το παιδικό κυνήγι, ξαναλέω, ότι είναι πολύ πιο δύσκολο από το μεγάλο, γιατί χρειάζεται μεγαλύτερη οργάνωση, περισσότερα χρήματα και αρκετούς εθελοντές. Είναι σημαντικό να υπάρχουν εθελοντές να βοηθάνε τους διοργανωτές στο παιδικό κυνήγι. Από ό,τι είπαν τα παιδιά, φέτος έχουμε πολύ καλή συμμετοχή. Τουλάχιστον 100 εθελοντές χρειάζεται, από όσο γνωρίζω και εγώ, έτσι, από την εμπειρία μας. Βοηθάνε όλοι όσο μπορούν. Εμείς κατανοούμε τους χειροκίνητους το τι περνάνε και θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Έχουμε και την εμπειρία εξάλλου. Τώρα από εκεί πέρα περάσαμε κάποιες δυσκολίες πέρσι. Είχαμε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο, είχαμε προετοιμάσει ένα πάρα πολύ ωραίο κυνήγι. Δυστυχώς ο καιρός, όπως είπαμε, τα χάλασε σχεδόν όλα, γιατί παίχτηκε κυνήγι μιας ώρας. Όχι βρέλια, δεν ήταν μία ώρα. Ήταν 2 ώρες. Δεν ήταν 2 ώρες. Ναι. Δεν ήταν μία ώρα. Δυστυχώς η Πλατεία Ελευθερίας ήταν ένα κακό σημείο. Δυσκολεύει τις ομάδες γενικώς, είτε βρέξει είτε δεν βρέξει, γιατί γλιστράει το μάρμαρο όσο έτσι. Και εντάξει, όταν άρχισε η βροχή ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα πλέον. Τα παιδιά άρχισαν και γλιστρούσαν, φοβόμασταν να μην χτυπήσουν και έπρεπε να αναγκαστούμε να το σταματήσουμε το παιχνίδι. Και το παιχνίδι δεν πήγε όπως θα θέλαμε. Ναι, αλλά ο κόσμος, και αυτό στο έχω ξαναπεί, στο είπα και πέρσι, το λέω και φέτος. Ο κόσμος, τα παιδιά χάρηκαν έστω μέχρι αυτή την ώρα. Ήταν άδικο που δεν ήταν για περισσότερη διάρκεια. Να το συνεχίσουμε για κάποια άλλη στιγμή, αλλά δεν ήταν εφικτό. Δεν υπήρχαν τα χρήματα πλέον. Μη στεναχωριέσαι. Όχι, δεν στεναχωριέμαι. Απλά αναφέρω ότι μου είπες εσύ ότι πώς περάσαμε. Αυτό. Ωραιότατα. Να δώσουμε λίγο μερικές στιγμές, να ξαναγυρίσουμε στο παιχνίδι των μεγάλων, να δώσουμε μερικές στιγμές, αλλά πρώτα απ' όλα να πούμε χάρη για τους νέους που δεν έχουν συμμετάσχει ξανά σε κυνήγι κρυμμένου θησαυρού, τι πρέπει να κάνουν. Λοιπόν, για τις ομάδες ή για να φτιάξουν μια ομάδα, πώς πρέπει να είναι μια ομάδα, τι πρέπει να κάνει. Λοιπόν, εγώ να σου πω, καταρχάς είναι όλα δωρεάν, έτσι, δεν υπάρχει συμμετοχή σε κανένα παιχνίδι του Δήμου, να το τονίσουμε αυτό. Λοιπόν, και εμείς κάποτε, παιδιά, ξεκινήσαμε 2-3 με δανεικό μηχανάκι, δηλαδή αν κάποιος διαβάσει την ιστορία μας, ήμασταν και εμείς παιδιά τότε, μια παρέα του Δημοτικού που ξεκινήσαμε σιγά σιγά. Έτσι λοιπόν μπορεί ο καθένας να πάρει τους φίλους του, τους γνωστούς του, μια ομάδα 2, 3, 4, 7, 10 ατόμων όσοι είναι αυτοί, να συμμετέχουν, τέλος πάντων πρώτα απ' όλα να οργανώσουν την ομάδα τους, να της δώσουν ένα όνομα, να ορίσουν έναν αρχηγό, να δηλώσουν συμμετοχή. Το όνομα της ομάδας να μην είναι όνομα εταιρείας. Να μην είναι όνομα εταιρείας, να είναι έτσι. Για διαφημιστικούς λόγους. Ναι, ακριβώς, να είναι αποκριάτικο. Να είναι όλο και μέσα το όνομά μας είναι χειροκίνητη από τους χείρους, τα γουρούνια. Λοιπόν, άλλη ιστορία το πώς δημιουργήθηκε αυτό. Τέλος πάντων. Πέστε, αν μπορείς εν συντομή. Θα σου πω. Εντάξει, μπορούν να συμμετέχουν μία φορά. Πιστεύω ότι κάποιος που θα συμμετάσχει μία φορά δεν θα σταματήσει να συμμετέχει και τις επόμενες, γιατί το κυνήγι είναι, τι να σου πω, σαν, δεν ξέρω, εντάξει, ναι, θες να το συνεχίσει, είναι κάτι που ξεφεύγεις, δηλαδή είναι καθαρά διασκέδαση και έτσι σιγά σιγά θα μπουν στο κλίμα και θα αποκτήσει μετά άλλο ενδιαφέρον. Χρόνο με το χρόνο μαθαίνεις για την πόλη, όπως είπε και ο Γιώργος πριν, δηλαδή πλέον και εμείς στο παιχνίδι φέτος ειδικά έχουμε βάλει πάρα πολλά στοιχεία. Προσπαθούμε δηλαδή να φέρουμε στην επιφάνεια νέες πτυχές και
κάποια σημεία που πολλοί άνθρωποι δεν τα ξέρουν, όπως αν κάποιος ανοίξει το φυλάδιό μας που έχουμε βάλει τα λιοντάρια με το άγαλμα του Ποσειδώνα, έτσι. Πολύ λίγος κόσμος ξέρει ότι το άγαλμα δεν ήταν έτσι παλιά, δεν το γνωρίζουν δηλαδή πολύ αυτό. Επειδή με ρώτησες τώρα για το όνομα της ομάδας, περισσότεροι το γράφουν με ΕΙ. Ναι, τώρα εντάξει, όπως είναι νομίζω λογικό, χείρα, έτσι, δηλαδή από με το χέρι, όχι από το χείρι. Ναι, εμείς είμαστε οι χείροι, είμαστε τα βουρουνάκια. Μέχρι και το 2007 κάθε χρόνο, όπως σας είπα, σιγά σιγά ξεκινήσαμε 2, 3, 5, 10, μετά σιγά σιγά υπήρχε μια αύξηση στα μέλη. Μέχρι το 2007 λοιπόν κατεβαίναμε στο κυνήγι, συμμετέχαμε με διαφορετικό όνομα. Ξεκινήσαμε την ομάδα Χατζούλ, μετά είναι πολλά τα λεφτά Άρη, διάφορα. Και το 2007 λοιπόν εγώ έλειπα φαντάρος, τα παιδιά δεν ξέρω πώς τους ήρθε η έμπνευση. Αφορμόμενοι από ένα παρατσόκλι λοιπόν δικό μου, έβγαλαν την ομάδα χειροκίνητη. Λοιπόν, εντάξει, τι να κάνω και εγώ, το δέχτηκα, έλειπα, δεν μπορούσα να κάνω και τίποτα. Και από τότε λοιπόν η χειροκίνητη είναι πλέον μια ομάδα η οποία έχει κερδίσει 2 φορές, έχει διοργανώσει, φέτος θα διοργανώσει τέλος πάντων τη δεύτερη. Και πάντα έκανε πολύ θόρυβο. Και πάντα, ναι. Στη Λότζια τουλάχιστον πολύ θόρυβο. Πάρα πολύ θόρυβο, ναι. Ενοχλητική. Αλλά αυτό είναι που χρειάζεται, δηλαδή αυτές τις μέρες είναι αυτό το πράγμα. Ωραία. Ας δώσουμε λίγο κάποιες αστείες στιγμές, όπως είπε πιο πριν ο Γιώργος μία στιγμή στην ανάληψη. Δώστε λίγο κάποιες στιγμές από τα χρόνια τέλος πάντων που έχουν κυλήσει. Λοιπόν, πέρυσι ήμασταν στο παιχνίδι των παιδιών εδώ κάποια στιγμή, γύρω στο 15 γρίφο, κάτι τέτοιο. Έχω βγει λοιπόν από το αρχηγείο μας. Εγώ να ξεκουραστώ, δεν ξέρω, κάτι θέλω να σκεφτώ και βλέπω 2 κοριτσάκια, ξέρω εγώ, παλεύαν ένα γρίφο, 8ο γρίφο, κάτι τέτοιο. Λέω ρε παιδιά, να σας βοηθήσουμε, ξέρω εγώ. Λέω όχι, θες να δεις την απάντηση, ξέρω εγώ. Λέω θα σας βοηθήσουμε, ξέρω εγώ, είμαστε χειροκίνητοι, αν ακούσατε, είμαστε λίγο πιο μπροστά. Τέλος πάντων με τα πολλά τους λέω εκεί είναι, πηγαίνετε, ας πούμε, γιατί είχαν μείνει αρκετά πίσω, οπότε. Δεν με πιστεύανε αρχικά, τέλος πάντων με τα πολλά με πιστέψανε. Φεύγοντας γυρίζει το ένα κοριτσάκι και μου λέει μην κερδίσετε φέτος. Λέω γιατί ρε παιδιά να μην κερδίσαμε, τώρα σας βοηθήσαμε, ξέρω εγώ. Λέει μην κερδίσετε γιατί βάζετε δύσκολα. Γιατί πιστεύεις ότι σας βγήκε το όνομα? Κυκλοφορεί αυτή η φήμη, δεν έχω καταλάβει γιατί. Πάντως το Σταυρόλεξο γκρινιάζουν, το λύνουν στο τέλος, οπότε ξέρω εγώ. Εγώ πάντως έχω την αίσθηση ότι το δουλεύετε πάρα πολύ το παιχνίδι, δηλαδή ξεκινάει η διοργάνωση από την επόμενη μέρα, είναι έτσι? Τώρα αυτή τη φορά επειδή έπεσε λίγο μαζεμένη η διοργάνωση με την προηγούμενη διοργάνωση, ουσιαστικά δεν σταμάτησε ποτέ. Είχε ξεκινήσει από πολύ νωρίς, ευτυχώς, μετά κάπου κολλήσαμε χρονικά και τώρα τα κάνουμε λίγο μαζεμένα όλα. Αλλά ευτυχώς στο κεφάλι μας ήταν στρωμένα τα πράγματα και είχαμε και το πλεονέκτημα το ότι είχαμε ήδη μοιράσει ρόλους από την προηγούμενη διοργάνωση. Οπότε δεν χάσαμε χρόνο σε αυτό. Γιατί μια ομάδα που κερδίζει χάνει νομίζω πολύ χρόνο στο να μοιράσει ρόλους μέσα στην ομάδα. Ποιος θα κάνει τι. Θα ήθελα να μείνουμε λίγο σε αυτό, γιατί πιστεύω ότι όλες οι ομάδες που είναι εδώ είναι πολύ οργανωμένες και συμμετέχουν στην κυριολεξία όλα τα μέλη τους ή τα περισσότερα μέλη τους τέλος πάντων όσον αφορά το κυνήγι. Δώστε λίγο τη δομή, την οργανωτική δομή, να μιλήσει ο καθένας από την ομάδα και να δώσει λίγο την οργανωτική δομή της ομάδας του. Γιώργο, θέλεις να πεις πώς είναι η οργανωτική δομή της ομάδας σου, δηλαδή αν έχετε μηματάρχες, τομεάρχες, ένα project, πώς να το πω, πώς λειτουργείτε? Λοιπόν, εμείς σαν ομάδα έχουμε δημιουργήσει κάποιες υποομάδες με κάποιους υπαρχηγούς οι οποίοι έχουν μια ομάδα από αυτούς που διαβάζουν, από μηχανάκια, δηλαδή έχουμε χωρίσει ουσιαστικά την ομάδα σε 4 υποομάδες με διαφορετικές λειτουργίες στο κάθε άτομο της ομάδας. Κάποιοι είναι για να σκέπτονται για τους γρίφους, άλλοι είναι για να συντονίζουν όλες τις ομάδες μαζί, εξαρτάται, ο καθένας έχει το ρόλο του μέσα στην ομάδα και έτσι πρέπει να γίνεται για να μπορεί ο καθένας να ξέρει τι πρέπει να κάνει. Ωραία, και έτσι νιώθουν όλοι ότι προσφέρουν.
Παύλο, πες λίγο το μοντέλο που εσείς είστε και μικρότεροι σε ηλικία, τα μέλη της ομάδας σου. Πες λίγο το μοντέλο που λειτουργείτε. Έχουμε και μικρότερους, έχουμε και μεγαλύτερους. Δηλαδή οι ρεμπελάδες είναι, μικρότερη μας παίκτρια είναι 15 χρονών και η μεγαλύτερη μας πρέπει να είναι 58, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα την καίω βέβαια στο ράδιο. Δεν είπες όνομα. Δεν είπα όνομα. Ναι. Νομίζω ένα αντίστοιχο μοτίβο όπως και τα περατζούνια και λογικά έτσι φαντάζομαι λειτουργούν και όλες οι ομάδες. Και εμείς έχουμε τις υποομάδες, είναι άλλοι στην ομάδα σκέψης, άλλοι στην ομάδα εκτυπωτών ίντερνετ, άλλοι στην ομάδα ανιχνευτών. Και κάθε ομάδα έχει το συντονιστή της και ένα κεντρικό συντονιστή εκείνη τη μέρα. Που εγώ και λίγο αγχώδης, αποφεύγω αυτή την ιδιότητα εκείνη τη μέρα. Οπότε εγώ συντονίζω το κυνήγι κατά τη διάρκεια που σκεφτόμαστε να λύσουμε το σταυρόλεξο και να βγάλουμε τη στρατηγική. Ναι, αυτό το μοτίβο έχουμε. Τώρα τι λεπτομέρειες είναι και τα μυστικά της ομάδας, να μην τα αποκαλύψουμε έτσι. Ωραία. Θα κάνουμε μία πάλι σύντομη διακοπή για διαφημιστικά μηνύματα και θα επιστρέψουμε να πούμε περισσότερα πράγματα για το κυνήγι. Μεσογειακή ραδιοφωνία Sky Κρήτης 92,1. Ο Απομουσικής Θεός. Κάθε Πέμπτη 10 με 12 το βράδυ στο Sky Κρήτης. Ο Κώστας Ηλιάκης επιστρέφει δυναμικά στο ραδιόφωνο με μια νέα εκπομπή με τραγούδια της φθοράς και του ονείρου. Με κείμενα και σχόλια νυχτερινών καταστάσεων. Γιατί ο Απομουσικής Θεός δεν είναι ούτε κουφός, ούτε τυφλός, ούτε μουγκός. Ήταν αρκετά σύντομη η διακοπή και έτσι περάσαμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής, ο Απομουσικής Θεός, που απόψε είναι αφιερωμένη στο 11ο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού που γίνεται στο Ηράκλειο. Ξαναλέμε ότι εδώ είναι μέλη της ομάδας, της διοργανώτριας ομάδας από τους χειροκίνητους, είναι μέλη από τους αργοπόρους, από τους Λούφα και Παραλλαγή, Περατζούνια και Ρεμπελάδες. Να δώσουμε το λόγο στον Παντελή από την ομάδα Αργοπόρη για να μας πει πώς είναι η δομή της δικής του ομάδας που, όπως είπαμε, ξεκίνησαν από το πρώτο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού που έγινε το 2003. Παντελή. Η δομή δικιά μας πάνω κάτω όπως και στα υπόλοιπα παιδιά όπως είπαν είναι απλώς ένα που έχουμε ξεκινήσει από εδώ και 3 χρόνια περίπου είναι ότι κάθε χρόνο με την κοπή της πίτας που κάνουμε όποιος βρει το φλουρί της ομάδας γίνεται και αρχηγός για εκείνη τη χρονιά. Οπότε έχουμε δηλαδή μια εναλλαγή των αρχηγών κάθε χρόνο. Και αν δεν έχει την ικανότητα να διοικήσει. Έτσι εντάξει, όλοι περνάνε διαπυρώσεις σιδήρου όπως λένε και οι χειροκίνητοι. Οπότε όλοι είναι ικανοί, έτσι δίνει και τα ερεθίσματα σε νέα μέλη της ομάδας να τρέξουν, να δουλέψουν την ομάδα και υπάρχει μια ισορροπία μέσα στην ομάδα. Εντάξει, και εμείς οι παλιοί βέβαια κρατάμε λίγο την ισορροπία, αλλά είναι καλό και αυτό να παίρνουν και νέα μέλη, έτσι, νέα παιδιά την αρχηγία. Υπάρχουν και σε εμάς οι ομάδες των ανιχνευτών που βγαίνουν έξω, οι ομάδες σκέψης, αυτός που χειρίζεται το φωτοτυπικό, που διανέμει τις φωτοτυπίες, όλα τα κλασικά και οι λεπτομέρειες είναι που κάνουν τη διαφορά σε κάθε ομάδα. Ωραία Παντελή, είπαμε ότι στη δεύτερη ώρα θα μείνουμε στις αστείες σκηνές και σε αυτά τα ιδιαίτερα που έχουν ζήσει οι ομάδες και ζουν και καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού αλλά και πριν όταν προετοιμάζονται για το παιχνίδι. Θα σου δώσω λίγο την αφορμή Παντελή. Σήμερα μου είπε ένας φίλος ο Γιάννης όπου όταν διοργανώνατε, όταν προετοιμάζατε το πέμπτο κυνήγι, αν δεν κάνω λάθος, ποιο παιχνίδι? Το πέμπτο κερδίσαμε, το έκτο διοργανώσαμε. Όταν διοργανώνετε λοιπόν το έκτο κυνήγι και που ο χώρος σας που μαζευόσαστε τέλος πάντων ήταν το γραφείο του Αγγελάκη με του Χάρη, αλλά αυτό το γραφείο ήταν και του Γιάννη. Περιμένατε λοιπόν να φύγει ο Γιάννης από το γραφείο του για να αρχίσετε να μαζεύεστε. Και μου είπε συγκεκριμένα ότι μία φορά όταν έφυγε χρειάστηκε να ξέχασε κάτι και γύρισε τέλος πάντων για να το πάρει μετά από λίγο.
περιέγραψε λίγο τι κάνατε όταν είδατε το Γιάννη που ήσασταν μαζεμένοι. Λέει, λειτουργούσατε τέλος πάντων με το να μην φύγει κάποια πληροφορία και μην πείτε τίποτα και μην κάνετε τίποτα. Ναι, να μιλήσουμε δηλαδή λίγο για τον μυστικισμό που υπάρχει μεταξύ των μελών της ομάδας για να μην γίνει κάποια διαρροή. Πάντα υπάρχει αυτό, δηλαδή ξέρεις ποιος είναι αυτός, μήπως είναι κατάσκοπος κτλ. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο όταν κάνουμε συναντήσεις σε χώρους που μπαίνουν κάποια άλλα άτομα. Αλλά και συνήθως και στα αρχηγεία μας. Δηλαδή, ξέρεις, πολλοί έχουν αρχηγεία, καφετέριες ή τα λοιπά. Όταν μπει κάποιο άλλο άτομο μέσα, τα λοιπά, επικρατεί μια αρχηγία απότομα. Τον κόβεις από πάνω μέχρι κάτω, ας πούμε, ποιος είναι, τι είναι, τα λοιπά. Και μετά συνεχίζει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, με το που βλέπουμε το Γιάννη να μπαίνει μέσα, απλώθηκε μια νεκρική σιγή, ας πούμε. Τίποτα. Όλοι το κοιτάζαμε. Δεν μιλούσε κανείς. Έκανε τρομερή εντύπωση αυτό, γι' αυτό και μου το σχολίασε. Ήμασταν 25 άτομα, μια βαβούρα, ένα πράγμα, μια στιγμή ησυχία, ας πούμε. Δεν μιλούσε κανείς. Ωραία. Γιάννη και Χάρη, για πείτε μας πώς το ζείτε αυτό, με την έννοια ότι ξέρουν όλοι ότι είστε οι διοργανωτές και πώς διαφυλάσσετε τέλος πάντων να μην γίνει διαρροή και τι μαρτύριο τέλος πάντων περνάτε αυτή την περίοδο. Να πούμε ότι είναι παντού κυνηγοί σε όλο το Ηράκλειο, παντού. Δηλαδή πήγαμε να πάρουμε κάτι βιβλία για να δώσουμε δώρο στα παιδιά στο παιδικό κυνήγι και βρήκαμε και στο Ιστορικό Μουσείο στη Γραμματεία άτομα να μας περιμένουν του στυλ παιδιά τι γρήφος θα να βάλετε, και στη Βικελαία ήταν παιδιά από τους Λούφα, ήταν παιδιά από τους αυτή και τα μυστήρια, Καστερινοί πειρατές. Δηλαδή μπαίνουμε σε μέρη για άλλες δουλειές και βλέπουμε ανθρώπους που περιμένουν να δουν τι γρήφο θα βάλουμε. Στο μηχανάκι πάνω μας βλέπουν, μας λέει όπ, να έχει ο εκείνη, πού πάτε εσείς, ξέρω, με τέτοιο ύφος και στυλ. Είναι τρομερό το ότι είναι γεμάτη η πόλη παντού ανθρώπους οι οποίοι κρύβουν μέσα τους ένα κυνηγό. Δηλαδή την ώρα που εμφανίζεσαι, ξαφνικά βάζουν αυτή τη στολή γιατί αυτό τους απασχολεί εκείνη την ώρα και σε ρωτάνε. Ξέρω εγώ, ψάχνουν να βρουν κάτι. Στην ουσία δεν θέλουν να βρουν κάτι πιο νωρίς. Απλά τους αρέσει όλη η διαδικασία, νομίζω εγώ. Από εκεί και πέρα, τώρα στη δομή της ομάδας έχουμε ρυθμίσει την κατάσταση. Δηλαδή η ομάδα γρίφων είναι η ομάδα γρίφων. Δεν μας ρωτάνε, δεν περιμένουν να τους πούμε. Και φυσικά όταν κάποιος από την ομάδα έχει να προτείνει κάτι σε γρίφο, το δίνει και μπορεί και να παίξει εκείνη τη μέρα και να μην το ξέρει καν. Δηλαδή θα το μάθει εκείνη την ώρα. Όπως και οι άνθρωποι που συνεργαζόμαστε, γιατί προσπαθούμε να βάλουμε και άτομα στο παιχνίδι, όπως τον Ψαρογιώργη, ας πούμε, την τελευταία φορά. Τους ζητάμε και το κάνουν. Δηλαδή κρατάνε κρυφό το μυστικό που μας δίνουν. Πώς νιώθει ένας διοργανωτής, πώς νιώθεις ως διοργανωτής αυτή την περίοδο που ζεις αυτό το πράγμα, πέραν το άγχος να πάει καλά η διοργάνωση? Είναι μια εμπειρία την οποία νομίζω καταρχήν δεν μπορείς να την αγοράσεις κάπως, και κατά δεύτερον είναι τρομερό το να ξέρεις ότι μια πόλη κινείται στο ρυθμό κάποιων πραγμάτων που θα σκεφτείς εσύ. Εντάξει, χορεύεις μια πόλη, χορεύεται μια πόλη, δηλαδή τρέχεις για αυτούς βέβαια, κάνεις πάρα πολλά πράγματα για άτομα που δεν θα γνωρίσεις ποτέ, δηλαδή δίνεις το χρόνο σου, κουράζεσαι, αλλά όμως ουσιαστικά αυτό που παίρνεις μετά είναι τρομερό, το ότι αυτό το παραμύθι στην ουσία που θα στήσεις ζωντανεύει μέσα σε μια μέρα και οι ήρωες είναι άνθρωποι της καθημερινότητας οι οποίοι εκείνη την ώρα βάζουν τη στολή που εσύ τους έχεις φτιάξει και ξαφνικά βλέπεις αυτό που εσύ σκέφτεσαι και προγραμματίζεις, σκηνοθετείς στην ουσία, να παίρνει ζωή μπροστά σου μια ολόκληρη μέρα και να συζητιέται μετά όλη τη σεζόν. Δηλαδή πράγματα τα οποία εσύ μπορεί να φτιάξεις στο σπίτι σου βγαίνουν από αυτό το χώρο και γίνονται πλέον, ανήκουν σε όλη την πόλη. Και πόσο διαφορετικά πολλές φορές ερμηνεύονται. Αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Δηλαδή πόσοι συνειρμοί. Το πώς μπορεί να σκεφτεί ο άλλος, ναι, το τι έχεις εσύ στο μυαλό σου και πώς το δίνεις και πού καταλήγει τελικά. Δηλαδή όλα αυτά νομίζω είναι εμπειρίες που δεν είναι πολύ εύκολο να βρεις και γι' αυτό και οι διοργανωτές, παρόλο που στο τέλος της διοργάνωσης όλοι είμαστε δεν το ξανακάνω και αυτό ήτανε, πάλι μετά ξανά εκεί στο ίδιο πράγμα, μετά από χρόνια, δηλαδή είναι παραπάνω από προφανές τελικά ότι αξίζει τον κόπο. Θα ήθελα να πω λίγο τη γνώμη μου σε αυτό, μια και υπήρξα μέλος της ομάδας που διοργάνωσε 4 κυνήγια. Αυτό που είναι φοβερό και μοναδικό είναι ότι στην ουσία οικονομικά κανένα μέλος της ομάδας δεν κερδίζει κάτι. Το αντίθετο, και το ξέρετε όλοι, αφήνουμε τις δουλειές μας, αφήνουμε τις οικογένειές μας και ασχολούμαστε με αυτό για πάρα πολύ καιρό.
Αν κάτι με ικανοποιεί πάρα πολύ 11 χρόνια μετά, είναι ότι κάθε χρόνο γίνεται και πιο επαγγελματικά. Ακριβώς. Δεν θα συμφωνήσετε σε αυτό? Και αυτό έχει βγει και στους επαγγελματίες, και γι' αυτό και μπορούν να βρεθούν σε περίοδο κρίσης χορηγίες. Ακριβώς. Έχει φανεί δηλαδή μια σοβαρότητα. Θα ήθελα τη γνώμη σας αυτό. Ναι, εγώ συμφωνώ σε αυτό που λες, Κώστα. Θα ήθελα να συμπληρώσω πάνω σε αυτό που είπες, ότι ίσως οι περισσότεροι το ξέρουν σίγουρα, αλλά ίσως όχι όλοι, ότι η διοργανώτρια, εμείς σαν διοργανώτρια ομάδα και κάθε διοργανώτρια ομάδα δεν αμείβεται. Δηλαδή, όπως είπες και εσύ, θυσιάζουμε κόπο, χρόνο, πολλές φορές ίσως και χρήματα από την τσέπη μας χωρίς να το καταλαβαίνουμε, δηλαδή που θα ήταν πολύτιμα αυτό το καιρό. Η δική μας ανταμοιβή θα είναι όπως και πριν 2 χρόνια στο ένατο, κατά τη λήξη του ένατου κυνηγιού κρυμμένου θησαυρού, ένα μπράβο από όλους, ένα χειροκρότημα, κανένα παράπονο από κανένα, δηλαδή να μην υπάρχουν παράπονα. Είναι δυνατόν αυτό? Κανένας να μην παραπονεθεί? Τι να σου πω, εμείς πιστεύω ότι το πετύχαμε στην προηγούμενη διοργάνωση. Δηλαδή, αν υπήρχαν παραπονάκια, είναι αλήθεια, τα λιγότερα. Ή τα λιγότερα, και λύθηκαν και όλα. Δηλαδή, αν υπήρξαν κάποιες μικροπαρεξηγήσεις, κάποια μικροπαραπονάκια, όλα λύθηκαν, όλα εξηγήθηκαν για ποιο λόγο, ας πούμε, και γιατί δημιουργήθηκαν. Αυτό δεν ήταν αποτέλεσμα πάρα πολλής δουλειάς? Ναι, πάρα πολύ. Και φέτος έχουμε δουλέψει πάρα πολύ και θέλουμε να επιτύχουμε κάτι ανάλογο. Και στο δεύτερο κομμάτι που λες, ότι αναφέρθηκες ότι είναι πιο επαγγελματικό, σε εισαγωγικά αν θες, ή όχι? Και εντός και εκτός εισαγωγικών, γιατί επαγγελματικό δεν είναι με την ψυχρότητα που διακατέχει μια επαγγελματική εργασία, αλλά είναι επαγγελματικό στο πώς βγαίνει έξω στον κόσμο. Ναι. Κυρίως για το κομμάτι των χορηγών που προανέφερες, είναι, όπως έχουμε πει πολλές φορές, πλέον είναι ένας θεσμός. Δηλαδή πάμε σε κάποιον ο οποίος μπορεί να μην έχει, δηλαδή να μην μπορεί να προσφέρει κάποια πράγματα, όμως θα πει «Α, ναι, το έχω ακούσει, α, ναι, το έχω δει». Και πλέον είναι πολύ σημαντικό η συμπεριφορά, η επαγγελματική συμπεριφορά προς τους χορηγούς. Δηλαδή εμείς πρέπει φέτος, ειδικά φέτος που είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά, ναι, να συμπεριφερθούμε σωστά και αυτά που θα πούμε στους χορηγούς μας να τα κάνουμε, ούτως ώστε ο επόμενος διοργανωτής του χρόνου να μην έχει κανένα πρόβλημα και κανένα παράπονο από κανένα. Έτσι πρέπει να λειτουργεί η ανταποδοτική αξία. Είναι σαν μια αλυσίδα, δηλαδή κάποιος που θα βοηθήσει του χρόνου και θα μείνει ικανοποιημένος θα έχει την καλή διάθεση να βοηθήσει, μάλλον που έχει βοηθήσει θα έχει την καλή διάθεση να βοηθήσει και του χρόνου, ίσως με λιγότερα χρήματα, αλλά θα βοηθήσει όμως. Να ρωτήσω κάτι που έτσι συζητήθηκε τα προηγούμενα παιχνίδια. Φέτος έχει προβλεφθεί τα υλικά που θα χρησιμοποιήσετε, που θα αγοραστούν, να μπορούν να μείνουν ως παρακαταθήκη για την επόμενη ομάδα? Για το παιδικό, ήδη τα παιδιά, η Λούφα και για το παιδικό και για το μεγάλο, με υλικά αρκετά από τα προηγούμενα που χρησιμοποίησαν, και αυτό έχουμε σκοπό να κάνουμε και εμείς με τους επόμενους. Για το μεγάλο τώρα, αυτά που μένουν στην ουσία, το περίπτερο. Το περίπτερο έτσι και αλλιώς εμείς το χρησιμοποιούμε δανεικό, οπότε δεν θα μπορούμε να το δώσουμε, αλλά το κάναμε ολόκληρη μετακόμιση για να το πάρουμε φέτος, είναι ένα από τα ευτράπελα κι αυτό. Αλλά οτιδήποτε είναι, ναι. Το θέμα είναι ότι για το μεγάλο παιχνίδι ουσιαστικά δεν είχαμε κάτι το τρομερό το οποίο μπορούμε να αφήσουμε. Πάντως οι σχέσεις μεταξύ των ομάδων και ιδιαίτερα μιας διοργανώτριας με τον νικητή και τα λοιπά είναι ούτως ή άλλως καθημερινές μετά, γιατί πρέπει να βοηθήσει ο προηγούμενος διοργανωτής τον επόμενο, όπως έκαναν με εμάς ή εμείς και εμείς. Πολύ όμορφο είναι αυτό. Εμείς με τους Λούφα και τα λοιπά. Αναγκαστικά αυτό το να μεταφέρετε γνώση. Ευτυχώς υπάρχει διοργανωτική φέτος και αυτό θα βοηθήσει. Νομίζω ότι υπάρχει σύμπνοια και καλή συνεργασία μεταξύ των ομάδων στις διοργανώσεις. Αυτό φαίνεται και από τους εθελοντές, όπως είχε προαναφέρει. Ναι, εμείς ζητήσαμε βοήθεια και αμέσως έτρεξαν πάρα πολλές ομάδες και από τα παιδιά που είναι εδώ
και από πάρα πολλές ομάδες και άτομα που δεν γνωρίζαμε. Δηλαδή με τα παιδιά έχουμε μια προσωπική σχέση και με τις 3 ομάδες που είναι εδώ τώρα, 4, αλλά και από ομάδες που δεν γνωρίζαμε και που ήρθαν πρώτη φορά με όρεξη να βοηθήσουν, να μας καρευτούν, να τους εξηγήσουμε τι θα κάνουν. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό, η κοινότητα που δημιουργείται με βάση το κυνήγι. Μια και είπες μας καρευτούν και μου έδωσες την αφορμή. Να μας πεις λίγο για το πάρτι που οργανώνεται, το μασκέ πάρτι και πότε γίνεται και τι είναι αυτό το πάρτι. Το χειροπάρτι μας λοιπόν είναι 8 Μαρτίου, την Παρασκευή πριν το παιχνίδι. Γίνεται στο Villa Mercedes. Είναι μασκέ, φυσικά θα βραβευτεί η καλύτερη αμφίεση γιατί ρωτάνε οι ομάδες, το έχουν αγωνία. Και θα δοθεί και ένας γρίφος ο οποίος θα είναι όπως παραδοσιακά γίνεται αυτούσιος. Θα παίξει το παιχνίδι όπως ακριβώς τον δώσουμε. Οπότε φαντάζομαι ότι έχουν κίνητρο οι ομάδες να έρθουν πέρα από το... Νομίζω το σημαντικότερο κίνητρο είναι να έρθουν για να περάσουν καλά. Σε κανένα από τα προηγούμενα πάρτι δεν υπήρξε μέλος που να μην περάσει καλά. Ακριβώς, και κάθε πάρτι νομίζω κάθε χρονιά γίνεται και καλύτερα. Ναι. Για να δούμε φέτος. Ωραία. Έχουμε ακόμα 40 λεπτά εκπομπής και θα έλεγα να τα αφιερώσουμε αυτά τα λεπτά σε διάφορες στιγμές για να δώσουμε περισσότερο το κλίμα, το παρεΐστικο που περνάνε μεταξύ τους οι ομάδες και με αυτόν τον τρόπο να παροτρύνουμε και καινούριο κόσμο που δεν έχει συμμετέχει σε κανένα κυνήγι να συμμετέχει. Παύλο, θα ήθελες να πάρεις το λόγο ή κάποια από τις κοπέλες? Ναι, ας το πάρει κοπέλες που δεν έχουν μιλήσει πολύ σήμερα. Έτσι να το δώσουμε γιατί εδώ τουλάχιστον στο ραδιοθάλαμο του Sky υπερισχύουν οι άνδρες και θέλουμε τη γυναικεία φωνή να δώσει, τις γυναικείες φωνές να δώσουν χρώμα. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι τόσο έμπειρος όσο είναι οι άντρες της παρέας. Είναι η 5η χρονιά που θα συμμετέχω φέτος στο κυνήγι και συνήθως είμαι στο αρχηγείο, οπότε δεν γίνεται κάποιο ευτράπολο εκεί πέρα το οποίο θα μπορούσα να σας διηγηθώ. Να μας πει ο αρχηγός μας ένα ωραίο ευτράπελο. Θα μας πεις, γιατί πέραν από τους καφέδες στο στρατηγείο γίνεται η όλη οργάνωση και ο συντονισμός της ομάδας. Πώς επιτυγχάνεται αυτό? Δώσε ένα κλίμα από τα περατζούνια στο αρχηγείο τους. Μια και είστε περισσότερες γυναίκες, καταφέρνετε να τα βρείτε μεταξύ σας? Τις περισσότερες φορές ναι. Όσο περνάει ο χρόνος και κουραζόμαστε και αγχωνόμαστε περισσότερο, εκεί πέρα υπάρχουν οι γκρίνιες, οι παρεξηγήσεις, αλλά εντάξει, μετά τα βρίσκουμε. Εδώ στις παρεξηγήσεις τώρα να πάρω την μπάσα λίγο από τη Φωτεινή και να τη βγάλω και τη δύσκολη θέση που με σκουντάει από πριν. Να πω ότι στο κυνήγι του Κρυμμένου Θησαυρού εκεί είναι ένας θεσμός ο οποίος μηδενίζει την ηλικία. Δεν χωρίζεται σε ηλικίες, όχι είμαι 15, όχι είμαι 20, 16,5 όπως εγώ ας πούμε. Είσαι 16. Ναι, αλλά μεγαλοδείχνο. Μεγαλοδείχνο λίγο. Ή 50-60 εν πάση περιπτώσει. Εκεί είμαστε μία ηλικία. Όλοι σίγουρα κρατάμε το σεβασμό μεταξύ μας, αλλά κάποια στιγμή η κατάσταση πάνω στο άγχος, στην ένταση μπορεί να ξεφύγει. Εμείς λοιπόν οι ρεμπελάδες ξέρουν τώρα, αν θα βακούν από το σπίτι, έχουν και συνάντηση σήμερα. Συνάντηση γιατί? Θα τα πούμε λοιπόν. Συνάντηση γιατί μας έχουν ταλαιπωρήσει οι χείροι φέτος. Έχω πληροφορίες ότι δεν λύσατε το σταυρόλεξο ακόμα. Το λύσαμε το σταυρόλεξο. Το λύσανε, Γιάννη? Κάτσε. Ναι, το έχουν λύσει. Ευτυχώς το λύσανε. Θα σου πω και ένα γρίφο που έχω βάλει εγώ βέβαια στο Γιάννη. Ευκαιρία τώρα που λέμε τα ευτράπελα. Μπας περιπτώσει λοιπόν, κάθε ξεκίνημα του κυνηγιού μετά που οργανώνουμε το στρατηγείο μας, βάζουμε το δίκτυό μας στο ιντερνετικό τέλος πάντων, ζητάω ένα ομαδικό συγγνώμη για αυτά που θα ακούσουν από μένα την υπόλοιπη μέρα. Σαν αρχηγός. Και είναι καθιερωμένο και το ξέρουν τώρα και γελάνε τα παιδιά σίγουρα σπίτι. Όσο αφορά το γρίφο που έχω βάλει το Γιάννη, του λέω, φαντάσου, λέω, με βάση τώρα που μας έχει ταλαιπωρήσει, οι ομάδες το γνωρίζουν για το σταυρόλεξο, του λέω, φαντάσου, λέω, το 2813 σε κάποιο κυνήγι, του λέω αργότερα, να μπει ένας γρίφος, δυνατός κυνηγός, διοργανωτής παιχνιδιού, ο οποίος καρατομήθηκε. Δέχομαι απειλές καθημερινά. Ηλία, πες ένα ευτράπελο, μια και έχετε στρατιωτική νοοτροπία στην ομάδα σας. Λέγεται λούφα και παραλλαγή, μόνο λούφες που δεν είστε, τέλος πάντων. Ή είστε? Είμαστε λούφες, φέτο είμαστε. Για πες, μια έτσι στιγμή με τους παίκτες σου, συμπαίκτες σου. Είναι πολλές τώρα, δεν μπορώ να θυμηθώ κάποια συγκεκριμένη, αλλά
Εντάξει, τώρα να αναφέρω πέρσι σαν διοργανωτές ένα πολύ δυνατό ευτράπελο από ένα μέρος της ομάδας μας, όταν βάζαμε τα ταμπελάκια. Ο γνωστός μας γάτος, ας πούμε. Εντάξει. Πες το λίγο πιο αναλυτικά για να μοιήσουμε και τους ακροατές. Βάζαμε τα ταμπελάκια το βράδυ παραμονή κυνηγιού και είχε έρθει με την παραλλαγή φουλ. Ήταν έτοιμος, ας πούμε. Όταν τα είδαμε εμείς φυσικά πάθαμε σοκ, ας πούμε, λέμε τι κάνεις εδώ. Διακριτικός. Ήταν πολύ διακριτικός, ενώ είχαμε πει όλοι διακριτικά ρούχα, τα πολιτικά μας κανονικά. Τον είδαμε μπροστά μας ξαφνικά φάντη μπαστούνι. Τον διέξαμε κάτι κακός να πάει σπίτι του να αλλάξει, να ξεκουραστεί λίγο παραπάνω, να έρθει το πρωί. Συνήθως γίνονται πρωινές ώρες οι τοποθετήσεις των σημείων. Κοίταξε να δεις. Εμείς πέρσι... Το ρωτάω για να βγάλουμε χειροκίνηση. Εμείς προσωπικά πέρσι... Εντάξει, δεν θα πω την ώρα, αλλά ήταν αργά. Πλησίαζε η ώρα του κυνηγιού. Δεν ήταν όμως πρωί. Σίγουρα δεν είχε ξημερώσει. Τώρα από εκεί πέρα είχαμε βρει ένα δικό μας τρόπο στα ταμπελάκια, έτσι ώστε να μην μπορούν να ανακαλυφθούν πριν το κυνήγι, αν τα ψάχναν οι ομάδες. Μόνο με ένα ταμπελάκι είχαμε πρόβλημα και τελικά αυτό φαινόταν, ας πούμε, μόνο με ένα. Με τα υπόλοιπα ταμπελάκια δεν είχαμε θέμα. Και να ψάχνανε δηλαδή οι ομάδες, όλη τη μέρα δεν θα τα βρεις κανένα. Γιάννη, εκτός από την τοποθέτηση των σημείων που σιγά μας πείτε πότε θα το κάνετε, θα είναι ασφαλή να μην μπορούν να φύγουν, να βγουν, να βεβηλωθούν τα σημεία? Νομίζω τα τελευταία χρόνια δεν είχαμε πρόβλημα με αυτό, ούτε τα παιδιά ούτε εμείς. Και από ό,τι είδατε και από το πρώτο ταμπελάκι που βάλαμε στους γρίφους προετοιμασίας, δεν βγαίνουν πολύ εύκολα. Θα είναι λουκέτα? Όχι, λουκέτα δεν θα είναι. Ή τέλος πάντων δεν θα είναι μόνο λουκέτα. Μπορεί να βάλουμε κάπου και λουκέτα, ξέρω εγώ. Θα δείτε. Είναι και μέσα στη χαρά του παιχνιδιού το να ανακαλύπτεις τι είναι το ταμπελάκι, πώς είναι, πού είναι κτλ. Ελπίζουμε μόνο. Την προηγούμενη φορά που βάζαμε τα ταμπελάκια έβρεχε πάρα πολύ και ήμασταν, ξέρω εγώ, 4-5 αγόρια, σκάλες, τρυπάνια, πράγματα. Πώς δεν μας μάζεψε η αστυνομία, παιδιά, να ψάχνει όλο το Ηράκλειο την άλλη μέρα ταμπελάκια και εμείς να μην έχουμε βάλει κανένα, ακόμα δεν έχουμε καταλάβει. Ας δώσουμε στον Παντελή το λόγο, δεν κρατιέται, θέλει να περιγράψει highlights. Τώρα που είπες αστυνομία, πιστεύω ότι τα ευτράπελα που έχουν συμβεί στην ημέρα του κυνηγιού είναι πάρα πολλά, αλλά και σε αυτούς που έχουν βάλει τα μπελάκια ξημερώματα έχουν πάρα πολλά. Λοιπόν, είμαστε στο έκτο κυνήγι, βάζαμε τα μπελάκια 1-2 ώρα, θυμάμαι το βράδυ. Είχαμε το αυτοκίνητο του Μιχάλη, μία σκάλα μέσα 2 μέτρα περίσσευε πίσω από το αυτοκίνητο, 3 άτομα μέσα με κουκούλες και γυρίζαμε. Οπότε στην πυροσβεστική κοντά στα φανάρια, ένα τζιπάκι της αστυνομίας απέναντι μας βλέπει μια σκάλα μέσα με κουκουλωμένους και όλα τα λοιπά. Εμείς κρυώναμε, γι' αυτό είχαμε βάλει έτσι κουκούλες. Φεύγουμε δεξιά προς την μικρή Εύανς, ξεκινάει το τζιπάκι, μας παίρνει από πίσω. Βλέπει ο οδηγός τώρα, Μιχάλης, το τζιπάκι, πανικοβάλλεται, λέει θα μας σταματήσει, δεν ξέρω τι. Στρίβει αριστερά, περνάει με κόκκινο, το τζιπάκι από πίσω ακριβώς, μπαίνει στα στενά δεξιά. Οπότε στο τρίτο στενό, στην παράλιο της Evans, σβήνει τα φώτα, κάνει όπισθεν, μπαίνει μέσα ένα στενό. Σαν ταινία κινηματογραφική, ας πούμε, περνάει το τζιπάκι στην κυριολεξία. Του λέω εσύ γιατί μας κυνηγάνε? Λέει άμα μας πετύχουν, λέει εδώ πέρα 3 κουκούλες και σκάλα, θα μας πάνε μέσα, λέει, οπότε αύριο το παιχνίδι δεν θα γίνει. Λοιπόν, φεύγουμε από εκεί, φτάνει ξημερώματα 3 η ώρα, δεν θυμάμαι τώρα τι ώρα ήταν, πάμε στον τελικό γρίφο, ήταν απέναντι από το Αρχαιολογικό Μουσείο. Περιμέναμε τουλάχιστον 40 λεπτά να ερημώσει, ας πούμε, να μην περνάει κανείς. Οπότε εγώ με ένα καλάμι του ψαρέματος προσπαθώ να περάσω σε ένα ιστό της σημαίας στο τελευταίο κρικάτι στα 2-3 μέτρα με μια μπετονιά, ένα βαρύδι, για να μπει μέσα, να τραβήξουμε μετά την μπετονιά, να βγάλουμε το σακουλάκι στην κορφή, να μην φαίνεται τίποτα. Όπως λοιπόν είμαι εγώ έτσι με το καλάμι ψηλά, κοιτάζω με 2 τσιλιαδόρους δεξιά και αριστερά, από το πουθενά εμφανίζεται ένας τύπος. Προχωράει, περνάει, εγώ κόκαλο, ούτε κοίταζα τίποτα, περνάει, σταματάει δίπλα μου, γυρίζει, τι κάνετε εδώ, Ο μοναδικός άνθρωπος σε όλο το Ηράκλειο που πέρασε και μας πέτυχε την ώρα ήταν παίχτης της ομάδας μας. Βέβαια δεν ήξερε κανείς πού βάζαμε γρίφους, ήταν μόνο 3 το ξέραμε. Και σε όλο το Ηράκλειο ένας που έτυχε ήταν δικός μας. Πάλι καλά. Έχουν γίνει πολλά έτσι ευτράπελα και εμείς για κάποιο λόγο τους φανήκαμε αθώοι. Περάσαν 3 φορές μπροστά μας, σκάλες, τρυπάνια, ξέρω εγώ, τα πάντα. Τίποτα, δεν τους απασχολήσαμε. Τώρα δεν ξέρω αν
πήρανε χαμπάρι, παίζανε, ξέρω εγώ, και περιμένουν να δουν θα τα βάλουμε, να τα βρουν την άλλη μέρα. Να ρωτήσω κάτι, την διοργανώτρια ομάδα. Πόσα άτομα περίπου τοποθετούν σημεία? Γιατί εμείς ήμασταν 4-5 για να τοποθετήσουμε τα σημεία. Δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 4-5 άτομα. Η ομάδα αυτή, η μικρομαδούλα που τοποθετεί τα σημεία, αλήθεια είναι. Εντάξει, θα είναι η ομάδα των γρίφων που είναι 4-5 άτομα. Έχουμε έναν ειδικό στις κατασκευές, παύλα σκαρφαλωτή, δεν ξέρω τι, και έχουμε και το Χάρη εδώ που ανεβαίνει όπου του πούμε. Είναι το κομμάτι της υπόθεσης. Μια χαρά. Λοιπόν, θα κάνουμε την τελευταία διακοπή για διαφημιστικά μηνύματα και μετά θα επιστρέψουμε για το τελευταίο ημίωρο της εκπομπής. Μεσογειακή ραδιοφωνία Sky Κρήτης 92,1. Ο χρόνος κυλάει σαν το νερό και αισίως περάσαμε στο τελευταίο ημίωρο της απόψινής εκπομπής. Νομίζω ότι διαρκώς καλύπτουμε τα ερωτήματα, γι' αυτό και στο Facebook δεν υπάρχουν ερωτήσεις, με το να αναλύουμε πλήρως για το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού. Χάρη, θα ήθελα να πεις λίγο και για τους διαδικτυακούς γρίφους, που τα τελευταία χρόνια και αυτό έχει γίνει μια όμορφη εξερεύνηση, μια όμορφη συνήθεια, πώς να το πω. Λοιπόν, εγώ δεν θα έλεγα τα τελευταία χρόνια, νομίζω ότι είναι η πρώτη χρονιά που γίνεται αυτό. Δηλαδή δίνονται γρίφοι πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Και πέρυσι δεν είχε δοθεί κάποιος διαδικτυακός γρίφος ή όχι, Ηλία? Όχι. Λοιπόν, εμείς φέτος έχουμε δώσει ήδη ένα, δεν θα έλεγα διπλό, θα έλεγα ένα γρίφο που αποτελείται προς το παρόν από 2 μέρη. Και δώσαμε το πρώτο κομμάτι το Δεκέμβρη και το δεύτερο κομμάτι, το δεύτερο μέρος, το Γενάρη. Ο πρώτος γρίφος μπορεί να δοθεί η απάντησή του τώρα? Έχει δηληθεί από όλους ή δεν πρέπει, γιατί είναι μέρος του παιχνιδιού? Φυσικά και δεν μπορεί για την να ημέρα που θα διεξαχθεί η απάντηση, γιατί ας πούμε ότι δεν έχει τελειώσει, δεν είναι ολοκληρωμένος ο γρίφος. Την ημέρα του παιχνιδιού θα καταλάβουν οι ομάδες αν θα βοηθηθούν ή όχι από το συγκεκριμένο γρίφο. Απλά θα ήθελα να πω ότι ήταν κάτι που έγινε πρώτη χρονιά φέτος και ότι είχε τρομερή απήχηση και φάνηκε πόσο ανάγκη είχαν οι ομάδες να ξεκινήσει το παιχνίδι νωρίτερα, δηλαδή ήταν κάτι που τους απασχόλησε. Πόσες ομάδες έλυσαν τον γρίφο του Δεκεμβρίου? Εμείς τουλάχιστον όσο μπορούμε να επιβεβαιώσουμε από τις απαντήσεις που έχουμε δεχτεί, τουλάχιστον 80 ομάδες έχουν λύσει το πρώτο μέρος του γρίφου και γύρω στις 60 το δεύτερο μέρος, κάπως έτσι. Πάρα πολύ σημαντικός αριθμός. Πάρα πολύ, ναι. Δηλαδή, εντάξει, φαίνεται ότι ο κόσμος του αρέσει, είναι κάτι που το περιμένει και μάλλον από ό,τι δηλαδή μπορούμε να καταλάβουμε θα συνεχιστεί. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα κάνουν οι επόμενοι διοργανωτές, αλλά φάνηκε ότι ήταν κάτι που άρεσε πραγματικά. Για τους γρίφους προετοιμασίας, όπως τους ονομάσαμε, επειδή οι ομάδες έχουν ασχοληθεί και έχουν δουλέψει με αυτούς τους γρίφους, τους έχουν λύσει περισσότερες, να πούμε ότι είναι κάτι το οποίο για τις ομάδες που δεν τους έχουν λύσει δεν είναι υποχρεωτικό για να πάρουν μέρος στο παιχνίδι, δηλαδή δεν θα μείνουν χωρίς λύση αν δεν το έχουν δουλέψει ήδη, αλλά οι ομάδες που δούλεψαν πραγματικά, έλυσαν τους γρίφους αυτούς και κατέληξαν στο σωστό αποτέλεσμα, γιατί συνδυαστικά οι γρίφοι αυτοί βγάζουν κάτι το οποίο θα βοηθήσει τις ομάδες εκείνη τη μέρα. Αυτό έχουμε πει. Το έχουμε αφήσει καθαρά στην κρίση των ομάδων, δηλαδή δεν έχουμε επιβεβαιώσει ούτε έχουμε απορρίψει κάποια απάντηση σχετικά με το τελικό αποτέλεσμα των γρίφων αυτών, και εκείνη τη μέρα οι ομάδες που έχουν ήδη τελειώσει και έχουν ολοκληρώσει και έχουν αποφασίσει κατά τη γνώμη τους ποια είναι η σωστή λύση για αυτούς τους γρίφους, θα κερδίσουν κάποιο χρόνο. Δηλαδή θα έχουν κάτι ήδη το οποίο οι άλλες ομάδες θα το ψάχνουν. Ναι, αλλά δεν υπάρχει
μια έτσι μικροπαρεξήγηση. Όχι, είναι ακριβώς η επιβράβευση του ότι δούλεψε για αυτό το πράγμα. Δεν θα πρέπει να δουλέψουν αυτούς τους γρίφους εκείνη τη μέρα οι άλλες ομάδες. Ναι, εγώ με ποια είναι το λέω, ότι για τις νεοσυσταθήσεις ομάδες που δεν το γνώριζαν αυτό, δεν γνώριζαν αυτή τη διαδικασία. Φαντάσου, Κώστα, ότι από όταν ξεκινήσαμε να δίνουμε το υλικό μας, δηλαδή την ιστορία και το σταυρόλεξο, υπάρχουν μέσα, η ενημέρωση υπάρχει ότι μπορούν να μπουν να βρουν τους γρίφους προετοιμασίας. Οπότε φαντάζομαι ότι όταν έχεις 2 γρίφους προετοιμασίας και 25 μέρες τουλάχιστον για να τους λύσεις, θεωρητικά είσαι υπεύθυνος εσύ για το αν θα τους λύσεις ή όχι, όπως και για το σταυρόλεξο. Δεχτών, εγώ δεν είπα αυτό. Είπα για τις ομάδες που δεν γνώριζαν καν. Τώρα θα συσταθούν για να παίξουν στις 10 Μαρτίου. Ωραία. Αυτές οι ομάδες θα χάσουν λοιπόν ένα τεταρτάκι. Το οποίο για αυτές, επειδή είναι καινούριες ομάδες, πιθανότητα δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία. Ενώ οι ομάδες οι πολύ οργανωμένες, θεωρώ ότι ένα τέταρτο προτιμούν να μην το χάσουν και να δουλέψουν νωρίτερα. Βασικά, ο σκοπός είναι να μπουν από το Δεκέμβρη στο κλίμα για την ιστορία. Αυτό ήταν το νόημα των 2 γρίφων προετοιμασίας και κυρίως να έχουν κάτι ομάδες να ασχολούνται στις συναντήσεις τους πέρα από την οργάνωσή τους. Μου δίνεις μια αφορμή που για μας τουλάχιστον ως διοργανώτρια ομάδα ήταν ένα θέμα. Πόσο έτσι θα χώριζες ποσοστιαία είναι η ιστορική γρίφη και πόσο η παραπλανητική γρίφη? Για να απαντήσουμε στο ερώτημα το πόσο μαθαίνει ένας παίκτης την ιστορία της πόλης του συμμετέχοντας στο κυνήγι του κρυμμένου θησαύρου. Ωραία. Κοίτα, αυτό πάντα εξαρτάται από την όρεξη που έχει ο κάθε διοργανωτής και το τι έχει στο νου του ότι πρέπει να προβληθεί. Δηλαδή, στην ουσία, μπορεί να έχεις ένα ιστορικό μνημείο το οποίο εσύ σαν Κώστας να το θεωρείς πολύ σημαντικό για την ιστορία της πόλης και να θες να το αναδείξεις. Οπότε φτιάχνεις ένα γρίφο και το δίνεις. Μπορεί επίσης να θεωρείς κάτι άλλο ότι αξίζει, κάτι το οποίο παίρνει ένα κοινωνικό μήνυμα. Να φωτιστεί. Οτιδήποτε, ναι. Οπότε αυτό είναι καθαρά στην κρίση του κάθε διοργανωτή, νομίζω. Απλά θεωρώ ότι δεν περνάει κυνήγι που να μην μάθεις κάτι καινούριο. Σίγουρα. Και επίσης αλλάζει την καθημερινή βόλτα σου στην πόλη. Δηλαδή, περπατάς και μόνος σου ακόμα και σκέφτεσαι, βλέπεις παντού γρίφους, βλέπεις πράγματα. Υπάρχει αυτό το προβλέπω γρίφους που το κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με το κυνήγι και λένε αυτό το πράγμα που βάλατε, εγώ το είχα σκεφτεί και θα το έβαζα γρίφο. Επίσης υπάρχουν ομάδες που βάζουν γρίφους μεταξύ τους. Δηλαδή ομάδες που δεν έχουν διοργανώσει ή που έχουν διοργανώσει και παίζουν μεταξύ τους παιχνίδια γρίφων όλη τη σεζόν. Δηλαδή φτιάχνει κάποιος ένα γρίφο, τον δίνει στην ομάδα του, βρείτε τον. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι από τους Eurogeka ο Κουναλάκης που μας έλεγε πέρυσι ότι για να συναντηθούν στο εξοχικό τέλος πάντων που συναντιόντουσαν σε ένα σπίτι η ομάδα βάζαν με γρίφους το πώς θα φτάσουν σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ ενδιαφέρον το όλο... Και πώς το ζουν οι ομάδες και πόσο παθιάζονται. Και το πόσο ανάγκη το έχουν. Νομίζω ότι με τον καιρό θα βρεθεί κάποιος τρόπος όλη τη σεζόν να γίνεται κάτι στο μέσο του διαδικτύου, το οποίο είναι ευκολότερο και προφανώς είναι και ή ένας τρόπος θα ήταν να μπορούσε να δίνεται η βιβλιογραφία. Αν δινόταν η βιβλιογραφία θα διάβαζαν όλο το χρόνο συγκεκριμένα βιβλία που θα είχαν άμεση σχέση με το κυνήγι. Το έχουμε σκοπό στην επεξήγηση των γρίφων, αλλά μας φαίνεται τώρα πάρα πολύ μακρινό το να φτάσουμε μέχρι την επεξήγηση των γρίφων για το φετινό παιχνίδι. Μάλιστα. Τι άλλο θα θέλατε να συμπληρώσετε? Έχουμε ακόμα 20 λεπτά και σίγουρα πρέπει να πούμε στιγμές για το κυνήγι. Να πούμε καταρχήν για ένα ακόμα πάρτι, για το μασκέ πάρτι των Ρεμπελάδων. Παύλο, πότε θα γίνει το πάρτι σας και τι θα γίνει στο πάρτι? Στο πάρτι μας, όπως και πέρσι, θα γίνει χαμός. Είναι το καθιερωμένο πλέον πάρτι των Ρεμπελάδων μία μέρα πριν την Τζικνοπέμπτη, μασκέ πάρτι. Το κάναμε πρώτη φορά πέρσι και θα το κάνουμε κάθε χρόνο. Σκοπός είναι να περνάμε να κάνουμε ένα μασκέ πάρτι, να περάσουμε καλά και να δώσουμε ένα κίνητρο πάλι και στις υπόλοιπες ομάδες να κάνουν το πάρτι τους και έτσι να συντονιζόμαστε σιγά σιγά, ρε παιδιά, οργανωθούμε που λέει και η διαφορά. Ψάχνει ευκαιρία να πιει. Δεν ξέρω γιατί μου έχουν βγάλει αυτό το όνομα. Είναι ένα πάρτι για πάρτι σας δηλαδή? Όχι, δεν είναι για πάρτι μας, γι' αυτό και το καλούμε όλο τον κόσμο. Έχουμε κάνει και ένα event στο Facebook, όποιος θέλει μπορεί να το δει. Γίνεται στο Take 5 τη μία μέρα πριν την Τζικνοπέμπτη, Τετάρτη, είναι 6 Μαρτίου, αν δεν κάνω λάθος. Πόσος κόσμος μπορεί να συμμετέχει? Γιατί είναι μικρό το Take 5. Ναι, όσος κόσμος έρθει θα συμμετέχει, νομίζω. Όλη καλή χώρα. Νομίζω ότι δεν θα κολλήσουμε και θα βγούμε και έξω στον πεζόδρομο να κάνουμε το. Και εμείς Αλούφα και Παραλλαγή θα κάνουμε ένα πάρτι σαν ομάδα μασκέ.
Παραμονή καρναβαλιού, Παρασκευή 15 Μαρτίου. Ανοιχτή πρόσκληση στο Πλαστελίνα. Πολύ ωραία. Στο Πλαστελίνα με ανοιχτή πρόσκληση θα είναι μας και πάρτι. Είναι πολύ όμορφο αυτό ότι πια κάθε ομάδα θέλει να κάνει ένα πάρτι. Θέλει να προσελκύσει στην ουσία. Το πάρτι δεν είναι η αφορμή να προσελκύσει καινούρια μέλη πέραν από τα ήδη υπάρχοντα μέλη. Ναι. Καινούριους φίλους. Ναι. Καινούριους φίλους περισσότερο, ναι. Αυτό, Κώστα, δεν σου θυμίζει το Ρέθυμνο που κάθε ομάδα κάνει? Πάρα πολύ. Είδες πώς πάει τώρα, βαδίζει, ξέρεις. Πάρα πολύ και μακάρι να το λέγαμε και με τον Παύλο κάποια στιγμή αυτό, μακάρι να φτάσουν οι ομάδες να κάνουν ένα χορό, ένα μεγάλο χορό σε ένα μεγάλο κέντρο, να κάνουν το σκέτς τους, το θεατρικό τους, και αυτό να είναι μια αφορμή να ενώνονται οι ομάδες. Μια και το ανέφερες, στο πάρτι των ομάδων του κυνηγιού του κρυμμένου θησαυρού στο Ρέθυμνο συμμετέχουν 5.000 κόσμος εκείνη τη βραδιά. Εντάξει, εμείς περιμένουμε, δεν ξέρω, γύρω στα 1.500 άτομα, όσα μπορεί να φιλοξενήσει δηλαδή το Villa Mercedes φέτος. Αυτό είναι το πάρτι, εγώ μιλάω για το πάρτι όλων των ομάδων, το χορό στην ουσία των ομάδων του κυνηγιού. Αυτό είναι μια πολύ καλή πρόταση κάποια στιγμή να γίνει και στο Ηράκλειο. Περίγραψε μας λίγο πώς γίνεται, που σίγουρα το έχει ζήσει, έτσι. Καταρχήν κάθε ομάδα οργανώνει για πάρα πολύ καιρό ένα σκέτς, ένα θεατρικό, το οποίο το παρουσιάζει σε εκείνο το κέντρο. Αυτό το κέντρο είναι ένας χορός, γίνεται ένας χορός στην ουσία εκεί, με φαγητό, με ποτό. Όλες οι ομάδες λοιπόν που συμμετέχουν στο κυνήγι και συμμετέχουν κατά συνέπεια και στο καρναβάλι δείχνουν το θέμα τους εκείνη τη βραδιά. Είναι μοναδικά τα συναισθήματα. Δηλαδή, αν μπείτε στο YouTube και δείτε από τη βραδιά τους, περνάνε όλοι καλά και είναι πάρα πολύ δημιουργικό. Δεν είναι απλά ένα μονόπραχτο. Είναι καλοδουλεμένο, προάγει πολιτισμό αυτό το πράγμα. Δεν είναι απλά. Λίγο Ρέθυμνο προχθές. Μας φιλοξέξαν οι Άρκαλοι να μας δείξουν πώς φτιάχνουν τα άρματα. Το παιδικό κυνήγι. Οι Άρκαλοι, συγγνώμη. Ναι, μας φιλοξέξαν με μεγάλη χαρά τα παιδιά εκεί για να τους ευχαριστήσουμε. Πήγαμε να δούμε πώς φτιάχνουν άρματα στο Ρέθυμνο, γιατί φέτος, σαν τέλος πάντων η ομάδα που θα ξεκινήσει το καστρινό καρναβάλι, και θα έχουμε ένα μηχανοκίνητο άρμα. Και πήγαμε να πάρουμε τεχνογνωσία. Με χαρά μας έβαλαν στο αρχηγείο τους, που δεν είναι και πολύ εύκολο, γιατί. Εντάξει, τα παιδιά μας έδειξαν, το έχουν πάει πολύ μπροστά το θέμα. Είναι απλά επαγγελματίες, δεν υπάρχουν. Τρώνε πάρα πολύ χρόνο για να φτιάξουν αυτά τα άρματα που βλέπετε, τα φτιάχνουν μόνοι τους. Και εμείς φέτος θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα άρμα. Τώρα δείξτε λίγο επίοικια στο. Πότε ρε παιδιά θα προσπαθήσετε, πότε το ξεκινήσετε? Τώρα, τελειώνοντας με το παιχνίδι, θα ασχοληθούμε λίγο και με αυτό. Το αποτέλεσμα δεν ξέρω αν θα μας δικαιώσει. Θα είναι χειροκίνητο. Θα είναι μηχανοκίνητο, αλλά θα είναι με γουρουνοκατάσταση τέλος πάντων. Δείξτε επίοικια και κάντε ότι καταλαβαίνετε ότι είναι γουρούνι αυτό που θα βλέπετε, γιατί δεν ξέρω αν το καταφέρουμε. Και μόνο η προσπάθεια και το τι θα ζήσετε στη διαδικασία της κατασκευής αυτού του άρματος θα είναι πολύ ωραίο. Ηλία. Θέλω να συμπληρώσω, Κώστα, να επιθυμίσω σε όσους μας ακούνε ότι τη Τζικνοπέμπτη θα πραγματοποιηθεί μπροστά στην βασική του Αγίου Μάρκου, στα λιοντάρια δηλαδή, ένας μεγάλος αποκριάτικος χορός, διοργάνωση και προσπάθεια από την Οργανωτική Επιτροπή των Ομάδων του Κυνηγιού. Έχουμε δουλέψει αρκετά, θα γίνουν διάφορα σοου, κάποιοι χοροί. Περιέγραψε το λίγο, τι θα περιλαμβάνει αυτό? Θα υπάρχουν κάποια χορευτικά από αρκετές σχολές χορού, τραγούδι. Με DJ, θα έχει, ναι, έχει καραόκε, θα είναι με DJ, με τι θα παίζει DJ. Ωραία. Και θα έχουμε διάφορα σκέτς, θα ξεκινήσουμε ταχυδακτηλουργία. Ναι, θα έχουμε διάφορα εκεί, θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Θα ξεκινήσει 7 η ώρα το απόγευμα και όσο κρατήσει. Ωραία. Οπότε καλούνται όλες οι ομάδες του κυνηγιού και όσοι άλλοι επιθυμούν να έρθουν, μασκαρεμένοι ή όχι. Μα και μόνο ότι είναι μια πρωτοβουλία των ομάδων του κυνηγιού, πρέπει να υποστηριχτεί και να είναι η αρχή για να συνεχιστεί και να γίνει ακόμα καλύτερο στο μέλλον. Μαζί με την ομάδα της Οργανωτικής Επιτροπής έχει δουλέψει και ο Παύλος ως Ρεμπελάδες. Έτσι, είναι ένα άτομο που βοηθάει.
και διάφορες άλλες ομάδες που δεν χρειάζεται να είσαι στην Οργανωτική Επιτροπή, απλά υπάρχει ο εθελοντισμός, υπάρχει θέληση. Αυτό είναι καλό βήμα, αυτό είναι καλό βήμα και μακάρι και τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής να γίνουν περισσότερα και να υπάρχουν πολύ περισσότερες προτάσεις και πράξεις στην ουσία. Εγώ θα ήθελα απλά να συμπληρώσω για το κυνήγι τώρα με μια παρένθεση ότι ήδη έχουμε φτάσει στις 70 ομάδες. Πάρα πολύ καλός αριθμός για το χρόνο. Τα 2.500 άτομα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι ομάδες είναι πλέον, εντάξει, κάθε χρόνο οι ομάδες γίνονται όλο και πιο οργανωμένες. Δηλαδή είναι μόλις 70 και είναι πάνω από 2.500 άτομα. Δεν ξέρω πώς ακριβώς είναι, αλλά τα ξεπερνάνε σίγουρα. Αυτό σημαίνει ότι εμείς αναμένουμε δηλαδή να είναι λιγότερες ομάδες αλλά περισσότερα άτομα. Δεν ξέρω αν θα έχουμε. Αυτό σημαίνει. Αυτό γίνεται σύμπτυξη. Ρεμπελάδες, όχι. Όχι, δεν είναι. Δεν ξέρεις ποτέ, βέβαια. Νομίζω υπάρχει κάθε ομάδα πάνω το τζαγκαράκι. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Το δηλώνω δηλαδή ότι οι ρεμπελάδες υποστηρίζουν τη Φωτεινή για να πάρει τη θέση του αρχηγού. Αυτό έχω καταλάβει δηλαδή. Κάθε άξιος μπορεί να γίνει αρχηγός, οπότε δεν έχουμε θέμα. Κάθε άλλο. Εγώ είμαι αυτός που λέω στις Φωτεινής ότι είναι ένα απλό στρατιωτάκι, μην ανακατεύεται. Γιώργο, πες πώς βγήκε το όνομα Περατζούνια? Μου το είπες στο χορό και θέλω έτσι να το μάθει ο κόσμος. Ήταν μια λέξη που έχει χαθεί. Είναι, για όσους ξέρουν, είναι τα γυραναράκια που βγαίνουν γύρω από την γινάρα μάνα, τα περατζούνια. Είχε χαθεί λοιπόν αυτή η λέξη, προσπαθήσαμε να βάλουμε μια λέξη κριτική που να μην υπάρχει και γι' αυτό ήταν μια πρόταση που τη δεχτήκαμε όλοι αμέσως. Μόλις έπεσε στο τραπέζι η λέξη περατζούνια, τη βάλαμε, και μας αρέσει και πολύ σαν είναι λέξη. Πολύ. Είναι πολύ και έχει και ένα ιδιαίτερο μήνυμα. Ναι. Τώρα για στιγμές, εγώ μπορώ να σας λέω νύχτα στιγμές. Δεν κάθομαι μέσα στο διοικητήριο ποτέ. Είμαι μάχημος, είμαι στο μηχανάκι πάντα πάνω. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε ζήσει πάρα πολλά. Θα πω κάτι που έχει γίνει όχι σε μένα, να μιλώ μόνο για μένα. Ένα μηχανάκι από την ομάδα μου ήταν ένα ζευγάρι. Είχαν πάει στην Αγία Τριάδα και ψάχναν ένα γρίφο. Βλέπουν λοιπόν μια γριά με τον άντρα της και καθότανε. Τη ρωτήσαν αν ήταν να περνάει κόσμος από εκεί, αν ψάχνανε τίποτα. Τους λέει ο παππούς, λέει, ξέρω που είναι, τον γρίφο δεν ψάχνετε, ξέρω που είναι ο γρίφος. Λοιπόν το παιδί στη γυναίκα του και κατεβαίνει από το μηχανάκι και παίρνει τον παππού. Και φεύγουν και πάνε στον Άγιο Ανδρέα, στον προμαχώνα του Αγίου Ανδρέα, και ψάχνανε τον γρίφο. Τον βρήκανε. Και ξαγυρίσανε μετά και αφήσανε. Ήταν ένα από τα ευτράπελα. Να ρωτήσω λίγο, τα στρατηγία σας πού θα είναι κοντά στη Λότζια? Με ποιο κριτήριο γίνεται η επιλογή ενός στρατηγίου? Και τι περιλαμβάνει ένα στρατηγείο για να ο κόσμος που δεν έχει συμμετάσχει στο κυνήγι να ξέρει? Ηλία. Με βάση τα 10 χρόνια, 9 χρόνια που έχουμε παίξει εμείς, από το 5ο κυνήγι και μετά που ξεκινήσαμε να έχουμε κάποιο αρχηγείο ως καφετέρια ή οτιδήποτε άλλο, έτσι, πιστεύουμε το κυριότερο κριτήριο είναι όχι τόσο να είσαι κοντά στη Λότζια, αλλά να σε βολεύουν οι δρόμοι για να μπορείς να κινηθείς και να ψάξεις τους γρίφους. Γιατί εντάξει, όλες οι καφετέριες είναι μέσα στο πλακόστρωτο, αλλά η καφετέρια αυτή να σε βολεύει, να σε βοηθάει να μπορεί να κινηθείς, να πας σε όλες τις κατευθύνσεις όσο πιο γρήγορα γίνεται. Έτσι. Ας πούμε, οι χειροκίνητοι που, για παράδειγμα, γνωστό έχουν τον μπας σαν αρχηγείο κάθε χρόνο που παίζουν, είναι πολύ καλό σημείο γιατί μπορούν να πάνε από όλες τις κατευθύνσεις και δεν είναι κοντά στη Λότζια σχετικά. Αυτό είναι το κυριότερο κριτήριο για μένα προσωπικά. Τώρα εντάξει, το ότι είναι κοντά, ναι. Μπορεί να παίξει βέβαια ρόλο να ακούς και θόρυβο, βαβούρα, να είσαι μέσα στο κλίμα. Αυτό είναι ένα καλό στοιχείο. Γιατί άμα είσαι απομακρυσμένος δεν ακούς καμία φασαρία, τίποτα. Δεν είσαι μέσα στο κλίμα γενικώς. Ενώ άμα είσαι μέσα στο κέντρο, σε βοηθάει αυτό. Είσαι μέσα στο κλίμα όλη την ώρα του κυνηγιού. Και λίγο όσο να βγεις,
θα είσαι μέσα στο κλίμα. Μακάρι να είναι κοντά τα αρχηγεία των ομάδων, να μπορέσουμε να συνεντευξιάσουμε μέλη των ομάδων και να βγάλουμε ένα κλίμα και ραδιοφωνικά στην παρουσίαση του παιχνιδιού, Χάρη, και να δώσουμε έτσι ένα ένθερμο κλίμα από τα στρατηγία, γιατί στην κυριολεξία παίρνουν φωτιά τα στρατηγία την ημέρα του παιχνιδιού. Κώστα, εγώ θα ήθελα να προσθέσω, συμφωνώντας αυτό που λέει ο Ηλίας, ότι κάθε ομάδα κοιτάει να είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά στο κέντρο των εξελίξεων, στο Δημαρχείο, έτσι. Απλά και φέτος θα θέλαμε σαν ομάδα, σαν διοργανώτρια ομάδα, να τονίσουμε ότι η ασφάλεια του κάθε ενός, δηλαδή τα μηχανάκια, τα αυτοκίνητα, προσοχή παιδιά, είναι ένα παιχνίδι, πάμε όλοι να παίξουμε, αλλά χωρίς να έχουμε ατυχήματα, χωρίς να έχουμε τραυματισμούς, και ιδιαίτερη προσοχή, τα μηχανάκια πάνω στους πεζοδρόμους απαγορεύονται. Πέρσι μας έκανε μια πάρα πολύ καλή μέρα, θα έλεγα, είχε απίστευτο κόσμο κάτω στο κέντρο και υπήρχε μεγάλο πρόβλημα με τα μηχανάκια που υπήρχαν πάνω στους πεζοδρόμους, οπότε θα θέλαμε να συνιστήσουμε έτσι λίγο να προσέχουν οι ομάδες ένα παραπάνω, ιδιαίτερα αν έχει καλή μέρα, και γενικότερα για τα ατυχήματα να είναι. Και αν δεν έχει καλή μέρα, ένας ακόμα λόγος για να μην προκληθούν ατυχήματα, και αν φοράνε όλοι κράνια. Αυτό είναι απαιτηταίο, να φοράνε κράνια. Σε περίπτωση το μυαλό τους προστατεύουν. Εννοείται. Είναι ένα παιχνίδι. Πάμε για να διασκεδάσουμε. Το να χτυπήσει κάποιος δεν έχει νόημα. Δηλαδή, αν τραυματιστεί κάποιος από μια ομάδα, η ομάδα του θα σταματήσει, ας πούμε. Δεν θα παίξει με την ίδια όρεξη που θα έπαιζε και πιο πριν. Προσπαθήστε να κερδίσετε χρόνο σκεπτόμενοι, όχι τρέχοντας. Δηλαδή, δουλέψτε το γρίφο περισσότερο και τα 3 λεπτά που θα κερδίσετε με το μηχανάκι στο πεζόδρομο δεν θα κάνουν τη διαφορά, νομίζω εγώ. Ωραία. Στα λίγα λεπτά λοιπόν που μας μένουν πριν το τέλος, σας δώσει ο καθένας ξεχωριστά ένα μήνυμα που πιστεύει ότι πρέπει να απευθύνει στους παίκτες και σε αυτούς που θέλουν να γίνουν παίκτες του κυνηγιού κρυμμένου θησαυρού. Γιώργο, να το κάνουμε κύκλο. Εγώ θα πω μόνο ένα. Προσπαθήστε να ευχαριστηθείτε το παιχνίδι, να περάσουμε καλά, χωρίς τραυματισμούς και να διασκεδάσουμε. Δεν είπαμε κάτι που ήθελα να πω. Το παιχνίδι είναι και αντιαγχοληπτικό. Βοηθάει στο άγχος της εποχής, μας κάνει να ξεχνιόμαστε λίγο. Ας πάρουμε αυτή τη μορφή του και ας ξεχαστούμε για λίγο. Αυτό μόνο. Έτσι. Ηλία. Και εγώ με τη σειρά μου εύχομαι να γίνει ένα πολύ καλό κυνήγι. Το πιστεύω αυτό. Έχω εμπιστοσύνη στα παιδιά. Το δείξαν και στο ένα το κυνήγι. Ήταν πάρα πολύ καλή. Ελπίζω να διασκεδάσει και ο κόσμος. Το εύχομαι να διασκεδάσει ο κόσμος. Αυτό να κοιτάξουν όλες οι ομάδες. Και εμείς αυτό κοιτάμε. Από εκεί πέρα επίσης λέω και εγώ με τη σειρά μου να προσέχουμε όλοι να μην υπάρξει κάποιος τραυματισμός. Είναι πολύ σημαντικό. Και εντάξει, πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχουν παράπονα. Να υπάρχει στήριξη και κατανόηση προς τους διοργανωτές. Αυτό που μεριά μας σίγουρα θα υπάρχει, και απλά πιστεύω να υπάρχει και από τις υπόλοιπες ομάδες. Σίγουρα θα υπάρχουν παράπονα, πάντα θα υπάρχουν παράπονα, αλλά όλες τις ομάδες να υπάρχει κατανόηση προς τους διοργανωτές. Αυτό. Γιάννη. Εγώ να πω απλά ότι θέλουμε καινούριους παίχτες στο παιχνίδι. Δηλαδή, οι ομάδες που ακούνε τώρα πρώτη φορά ενδεχομένως και έχουν στο νου τους ότι υπάρχουν οργανωμένες ομάδες με πολλά άτομα, πολλά μηχανάκια, εμπειρία κτλ. Μην το σκέφτονται. Να παίξουν, θα δουν ότι με το που ξεκινήσουν είναι άκρος εθιστικό. Να ξεκινήσουν η δυσκολία που ακούγεται και δεν ξέρω τι, να ξέρουν ότι και 2 γρίφους να λύσεις πλέον λόγος. Έχεις πάρει το μικρόβιο και του χρόνου δεν μπορείς να απέχεις από αυτό το πράγμα. Γι' αυτό ας προσπαθήσουν, ας το δοκιμάσουν. Είναι εντελώς δωρεάν, μπορούν να το δουν, να το ζήσουν, και αν δεν τους αρέσει, εντάξει, όλα καλά. Αυτό νομίζω εγώ. Θεωρώ ότι πρέπει να μπουν καινούργια άτομα στο παιχνίδι μέχρι να φτάσουμε κάποια στιγμή να μην υπάρχουν κάποιοι που δεν παίζουν. Πλέον δεν υπάρχει κάποιος που δεν έχει ένα γνωστό που παίζει φανατικά.
ας αυξηθεί κι άλλο αυτό το κοινό. Σίγουρα είναι πολύ περισσότεροι αυτοί που συμμετέχουν, οι γονείς, οι παππούδες, από τα σπίτια τους, από τις εργασίες τους εκείνη τη μέρα, από το νοσοκομείο, από τις δημόσιες υπηρεσίες, από παντού παίζουν. Αυτό τουλάχιστον διαπιστώνουμε από την ραδιοφωνική μετάδοση και από το τι μηνύματα μας έρχονται. Παύλο. Εγώ να πω ότι, με βάση αυτό που είπε ο Γιάννης τώρα, ότι να έρθουν καινούργια μέλη, την εμπειρία μου ότι μαθαίνεις μια ιστορία που τα βιβλία του σχολείου σίγουρα δεν τη γράφουν τόσο λεπτομέρειες. Μαθαίνεις τόσο όμορφα πράγματα στο κυνήγι και αυτό σου δίνει δύναμη για ζωή και όλο το χρόνο και γενικά στη ζωή σου. Όταν μαθαίνεις την ιστορία του τόπου σου, είσαι πιο δυνατός άνθρωπος. Οπότε αυτό που έχω να πω στις μέρες που ζούμε σήμερα με ένα διαφορετικό μήνυμα είναι κυνηγάτε γιατί χανόμαστε. Ωραία. Το κορίτσι της παρέας. Εγώ θέλω να πω καλή συνέχεια στους χειροκίνητους, υπομονή, να μας φερθούν με επίοικια και καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες. Ευχαριστούμε πολύ. Παντελή, Χρυσοργοπόλου. Πιστεύω ότι με έχουν καλύψει τα παιδιά σε όλα όσα έχουν πει. Έχω το προαίσθημα ότι θα γίνει φέτος ένα πολύ καλό παιχνίδι. Δηλαδή τα δείγματα μας έχουν δώσει χειροκίνητη και όσον αφορά τους γρίφους, το φυλάδι που είναι μια πολύ καλή δουλειά. Πιστεύω λοιπόν θα γίνει ένα πολύ καλό παιχνίδι φέτος. Οπότε το μόνο που έχω να πω και εγώ είναι να το χαρούμε. Και καλή επιτυχία. Κάπου εδώ και κάπως έτσι να πω και εγώ το δικό μου μήνυμα, να πω ότι σε μια δύσκολη περίοδο, σε μια περίοδο κρίσης, ας αφήσουμε για λίγο τα προβλήματα στην άκρη, ας ξεκολλήσουμε από τις οθόνες, είτε αυτές είναι οθόνες τηλεόρασης είτε οθόνες υπολογιστών, ας βγούμε στο δρόμο, ας τρέξουμε, ας χαρούμε, ας δείξουμε ότι είμαστε και πάλι παιδιά, όπως παίζαμε στις Αλάνες, και να είμαστε σίγουροι ότι σε αυτό το παιχνίδι δεν χάνει κανείς. Να ευχαριστήσω λοιπόν όλους τους παρευρισκόμενους απόψε, να ανανεώσω το ραδιοφωνικό μας ραντεβού για την μεθεπόμενη Πέμπτη, και αυτό γιατί την επόμενη Πέμπτη είναι Τσικνοπέμπτη και όπως είπα πριν θα βγούμε στους δρόμους, άρα ο Μιλών δεν μπορεί να μείνει στο ραδιοθάλαμο, θα μας καρευτεί και θα συμμετέχει. Τη μεθεπόμενη Πέμπτη λοιπόν θα τα πούμε με κάτι νέο. Γεια σας.